Όταν πουλάς σε μία τιμή διπλάσια ή τριπλάσια από τα καθαρά κέρδη ενός οργανισμού, μιας εταιρείας, τότε δεν πουλάς, χαρίζεις. Και αυτός ο οποίος αγοράζει αυτή την εταιρεία τόσο φτηνά, τότε σε 2-3 χρόνια θα κάνει απόσβεση και την έχει πάρει τζάμπα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο κύβος ερήφθη και το 33% του ΟΠΑΠ πωλείται στην επενδυτική εταιρεία ΕΜΑ Δέλτα, ελληνοτσεχικών συμφερόντων. Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Η πρώτη μεγάλη αποκρατικοποίηση είναι γεγονός. Το 33% του ΟΠΑΠ πέρασε σήμερα στην κοινοπραξία ΕΜΑ Δέλτα, η οποία υπέβαλε νέα βελτιωμένη προσφορά. Και είναι και συμβολικό, γιατί ήταν από τις πρώτες ερωτήσεις που έκανε η Τρόικα εδώ. Ποιος είναι ο λόγος που οι υπάλληλοι του τζόγου είναι κρατικοί υπάλληλοι? Δεν μπορούσαν να το καταλάβουν και ήταν από τα πρώτα. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει λόγο για στημένο παιχνίδι και διαγωνισμό παροδία. Ξεπούλημα του ΟΠΑΠ υπό αδιαφανείς διαδικασίες καταγγέλει ο Αλέξης Τσίπρας. Το άρθρο γιατί? Για να κλείσετε και τα πρακτορεία, για να φορολογήσετε από το πρώτο ευρώ τα στοιχήματα, για να ξεχαρβαλώσετε δηλαδή και τον ΟΠΑΠ και να πουληθεί σε μια βραδιά, να ξεπουληθεί σε μια νύχτα μπυρ παρά. Αυτό κάνετε. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Σαμαράς ως πρωθυπουργός της χώρας, λέγοντας ψέματα ακόμα μια φορά και προσπαθεί να ξεπουλήσει τον ΟΠΑΠ σε τιμή χαμηλότερη των ετήσιων κερδών. Και σήμερα πάνε να ξεπουλήσουν τον ΟΠΑΠ, μια κερδοφόρο επιχείρηση, σε χαμηλότερη αξία από το 2-3 φορές τα ετήσια κέρδη του. Με τη σημερινή συμφωνία μεταβίβαση του 33% του οργανισμού του ΕΜΑ, Έλληνες και ξένοι επιχειρηματίες έδισαν εμπιστοσύνη στην πατρίδα μας σε μια δύσκολη οικονομική φάση. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεσμεύεται ότι θα είναι στο πλευρό των εργαζόμενων στον αγώνα να παραμείνει ο ΠΑΠ υπό τον έλεγχο του δημοσίου και να εξασφαλιστεί το εργασιακό τους καθεστώς, αλλά ταυτόχρονα δεσμεύεται ότι ακόμα και αν κάποιοι προχωρήσουν στο έγκλημα δεν θα το αφήσει έτσι. Ήταν από τις πλέον κερδοφόρες επιχειρήσεις παγκοσμίως. Η πώληση του ΟΠΑΠ είναι το χαρακτηριστικό παράδειγμα που έδινα πάντα του πώς δεν πρέπει να γίνει μια ιδιωτικοποίηση. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πουλήθηκε ο ΟΠΑΠ. Έδινε στην Γενική Γραμματεία Συνδεσμού τη δυνατότητα να κάνει παρεμβάσεις. Σε ομοσπονδίες αθλητικές έχουν να βοηθούν οικονομικά από τότε που πουλήθηκε ο ΟΠΑΠ. Στην Ελλάδα είναι ένα οξύμορο. Έχουμε ένα μονοπόλιο το οποίο είναι ιδιωτικό. Κρατικό μονοπόλιο το οποίο έκοβε χρήματα με εξαιρετικά κερδοφόρα επιχείρηση, δεν είναι δυνατόν να μετατραπεί σε ιδιωτικό μονοπόλιο. Προεκλογικά είχαν συναντηθεί και με τον κύριο Τσίπρα, τα συνδικαλιστικά όργανα, είπαν ότι μιλάμε για ξεπούλημα της ΟΠΑΠ. Ο κύριος Τσακαλώτος παρουσίασε το νέο πρόεδρο της Επιτροπής Παιγνίων. Ο νέος πρόεδρος είπε ότι αυτή η μορφή τυχερού παιχνιδιού προκαλεί εθισμό, χρησιμοποιώντας μια επιστημονική γνώμη περί αυτού. Εγώ κρατάω αποστάσεις από όλα αυτά. Αλλά ο ίδιος έτσι έπραξε, ανέλαβε σήμερα ας πούμε τα καθήκοντά του και την άλλη μέρα εξέδωσε έναν πολυσέλιδο κανονισμό που δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ την 1η Ιανουαρίου, που καταργεί όλους τους περιορισμούς. Όλους. Παίρνουμε στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Ο κύριος Τελειώτης είχε κατά ένα πρόγραμμα, κατά την άποψή μας, ιδιαίτερα σπάταλο. Εμείς το συμμαζέψαμε. Αυτοί οι χώροι είναι ειδικά σχεδιασμένοι συνέχεια ώστε να ευνοούν την εθιστική συμπεριφορά. Υπάρχουν διάφορες μελέτες που μιλάνε ακόμα και για 5 δις παράνομου τζίρου. Εκείνο που έχω υπόψη μου για το σχέδιο Cloud είναι ότι πρόκειται για ένα σχέδιο νομιμοποίησης παράνομων καταστημάτων. Υπήρχε στικάκι το οποίο είχε περιέλθει στα χέρια μου με όλο το δίκτυο. Με ποιον μιλήσατε στο Υπουργείο? Το γραφείο του κ. Τσακαλώτου. Τους έδωσα και το σχετικό στικάκι. Ενδιαφέρθηκαν? Δεν το παρέλαβαν. Το 1958 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ίδρυσε τον Οργανισμό Προγνωστικών Αγώνων Ποδοσφαίρου, τον ΟΠΑΠ.
Το σκεπτικό ήταν απλό. Ο κόσμος αγαπούσε το ποδόσφαιρο και θα αγκάλιασε το προπό που υποσχόταν μεγάλα κέρδη. Έτσι τα δημόσια ταμεία θα είχαν μεγάλα έσοδα και θα χρηματοδοτούσαν τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Ο ΟΠΑΠ δεν θα περιοριστεί μόνο στο προπό, καθώς στη συνέχεια θα προσθεθούν και άλλα παιχνίδια. Για αρκετές δεκαετίες τα έσοδα των ΟΠΑΠ θα χτίσουν γήπεδα και στάδια και θα χρηματοδοτήσουν αναστηλώσεις και πολιτιστικά δρόμενα. Θα είναι όμως και ένα εργαλείο πολιτικής εξυπηρέτησης για την εκάστοτε κυβέρνηση και τον Υπουργό Πολιτισμού και Αθλητισμού. Ο ΠΑΠ ιδρύθηκε το 1958 με σκοπό την ενίσχυση του ελληνικού αθλητισμού και κατά προέκταση και τη συμμετοχή της Ελλάδας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Με τα χρήματα του ΠΑΠ χτίστηκαν γυμναστήρια, στάδια, υποδομές αθλητικές. Το σλόγγαν στην υπηρεσία του πολιτισμού και του αθλητισμού ήταν συνυφασμένο με την δραστηριότητα του ΟΠΑΠ από τη δεκαετία του 80. Αλλά δεν ήταν και η πρώτη φορά που τα κέρδη από τον τζόγο έχουν συνδεθεί με τον πολιτισμό. Υπάρχει προϊστορία μεγάλη από τον 19ο αιώνα. Η πρώτη τέτοια κίνηση έγινε το 1874 νομίζω, που βγήκε το λαχείο των αρχαιοτήτων. Ήταν ένα πολύ σημαντικό βήμα. Είναι χαρακτηριστικό ότι ήταν από τα πρώτα λαχεία που κυκλοφόρησαν στην Ελλάδα, που ακριβώς ήθελε να καλύψει την ανάγκη συντήρησης και προστασίας της πολιτιστικής κληρονομιάς. Δηλαδή πρέπει να πω χαρακτηριστικά το Διονυσιακό θέατρο έχει ανασκαφεί, έχει συντηρηθεί χάρη αυτών των χρημάτων. Τα πρώτα μουσεία στην Ελλάδα, το Μουσείο της Αρχαίας Κορίνθου, το Μουσείο στους Δελφούς, το πρώτο Μουσείο στους Δελφούς, έγιναν με χρήματα, αν θέλουμε να το πούμε, από τον τζόγο. Το 1987 άρχισε πάλι μια συζήτηση για να γίνει ένα καινούριο λαχείο, να κυκλοφορήσει ένα καινούριο λαχείο. Ήταν το Λότο. Νομοθετήθηκε το 1987. Τότε η Μελίνα ζήτησε, επειδή όπως είπε μου κόψατε το λαχείο το πολιτιστικό που θα είχα τα χρήματα, ζητάω τουλάχιστον από αυτό το λαχείο να έχω ένα ποσοστό. Άρα ήταν πρωτοβουλία της Μελίνας Μερκούρη. Να δοθεί ένα ποσό από το νέο λαχείο, το Λότο πρώτο, στο Υπουργείο Πολιτισμού. Ποιες ανάγκες κάλυπταν το ποσό αυτό για τον πολιτισμό? Αυτό στα πρώτα χρόνια τουλάχιστον που ήμουν εγώ στο Υπουργείο και η Μελίνα, αλλά και μετά με το Μικρούτσικο και με το Σταύρο τον Μπαίνο, το μεγαλύτερο ποσοστό των χρημάτων που ερχόντουσαν στο Υπουργείο Πολιτισμού, όταν και στη συνέχεια έγινε το 1996 νομίζω το Τζόκερ, το 1995, ήταν γύρω στα, αν θυμάμαι καλά, 80 με 90 εκατομμύρια ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, τόσο περίπου. Τα χρήματα αυτά στο μεγαλύτερο μέρος διατίθενται για την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Κοιτάξτε, η συνεισφορά του ΟΠΑΠ μέσα από μεγάλης κλίμακας χορηγίες ήταν ουσιώδης για τη λειτουργία και του ποδοσφαίρου και άλλων αθλημάτων, αλλά προφανέστατα για το ποδόσφαιρο ήταν ουσιώδη. Προσπαθήσαμε να δράσουμε ως μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται στα Πέρνια, η οποία έχει όχι απλώς ενδιαφέρον, αλλά και άμεσο συμφέρον να είναι ορθά χρηματοδοτημένος, να λειτουργεί σωστά ο αθλητισμός, που αποτελεί το αντικείμενο της στοιχηματικής δραστηριότητας. Στην πρώτη φάση, σε αυτή την περίοδο που σας λέω της Μελίνας που ήμουν και εγώ, τα χρήματα ερχόντουσαν στο Υπουργείο Πολιτισμού και τα διαχειριζόταν η αρμόδια Διεύθυνση Οικονομικών. Στη συνέχεια, νομίζω τέλος δεκαετίας του 90, αρχές δεκαετίας του 2000, δημιουργήθηκε ο ειδικός λογαριασμός, όχι μόνο στο Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και σε άλλα υπουργεία που είχαν πόρους από πηγές εκτός κρατικού προϋπολογισμού. Αυτό είχε δύο σκοπούς, κατά την εκτίμησή μου εκ των υστέρων, από ό,τι είδα. Πρώτον, ήθελε το Υπουργείο Οικονομικών να έχει μια άμεση πρόσβαση και εικόνα σε τι χρήματα πηγαίνουν στα υπουργεία, και επειδή η κρίση είχε αρχίσει να έρχεται, προκειμένου να βάλει χέρι σε αυτά τα χρήματα, και έβαλε χέρι, δηλαδή κάποια στιγμή το Υπουργείο Οικονομικών, από αυτά που έπαιρνε το Υπουργείο Πολιτισμού από το Λότο, ήρθε το Υπουργείο Οικονομικών και έπαιρνε ζεστό χρήμα, ένα ποσό για τα δικές του ανάγκες.
Και δεύτερον, για να υπάρχει υποτίθεται μια πιο συντονισμένη διαχείριση. Όμως, στα χρόνια που ακολούθησαν, αυτά τα χρήματα δυστυχώς αποδυναμώθηκε, θα το έλεγα έτσι, σε κάποιο βαθμό η διαδικασία που ήταν η υπηρεσιακή διαδικασία και ουσιαστικά οι λίστες των επιχορηγούμενων φορέων, δεν μιλάω για τα χρήματα που πηγαίνουν στις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού, όπως είπα προηγούμενα, τα μνημεία, αλλά προς συλλόγους, σωματεία, ουσιαστικά διαμορφωνόντουσαν από την πολιτική ηγεσία. Αυτή τη στιγμή, αυτό το κενό που κάλυπτε ο ΠΑΠ στον αθλητισμό και στον πολιτισμό, καλύπτεται από κάπου? Σήμερα όχι. Δεν μπορεί να καλύπτεται, γιατί ο ΠΑΠ έχει σταματήσει να παίζει αυτό το ρόλο. Από τη δεκαετία του 90, με το Λότο και το Τζόκερ και αργότερα με το Πάμε Στοίχημα, ο ΟΠΑΠ έχει γίνει ένα πραγματικό χρυσορυχείο. Όμως η κυβέρνηση Σιμίτη έχει δύο προβλήματα. Το τεράστιο κόστος των Ολυμπιακών έργων και την πτώση του χρηματιστηρίου. Αποφασίστηκε έτσι η είσοδος του ΟΠΑΠ στο χρηματιστήριο και η πώληση μεριδίων σε ιδιώτες. Μετά από 4 διαδοχικές μετοχοποιήσεις στον ΟΠΑΠ, το ποσοστό του δημοσίου το 2005 είναι 34%. Το δημόσιο εισέπραξε πολλά, περίπου 2,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα ίδια βέβαια θα είχε εισπράξει αν είχε κρατήσει το 100% των μετοχών του. Ήταν μια τάση στο τέλος της δεκαετίας του 90 να μετοχοποιούνται και να μπαίνουν στο χρηματιστήριο μεγάλες κρατικές εταιρείες, η ΔΕΗ, ο ΤΕ, ο ΠΑΠ, τα λιμάνια. Αυτή όμως η αυτοκρατικοποίηση έφερε και τον έλεγχο του ελληνικού δημοσίου στο μετοχικό σχήμα μέχρι το 34%. Παρ' όλα αυτά εξακολουθούσε να ορίζει τις διοικήσεις. Ήταν από τις πλέον κερδοφόρες επιχειρήσεις παγκοσμίως. Ήταν σε σχέση με τα ίδια κεφάλαια η 12η πιο προσοδοφόρος επιχείρηση στην Ευρώπη. Προσπαθήσαμε να βγούμε ανταγωνιστικά εκεί που επιτρεπόταν να βγούμε ανταγωνιστικά, δηλαδή σε ξένες αγορές. Να δοκιμάσουμε την τύχη μας εκτός Ελλάδος. Αν ο ΠΑΠ, ο οποίος έβγαζε μεικτά κέρδη λειτουργικά, είχε φτάσει κοντά στο δισεκατομμύριο, ο οποίος είχε ρευστά στην τράπεζα εκατοντάδες εκατομμύρια και ούτε μια δεκάρα δανεισμό, έβγαινε στις διεθνείς αγορές ως η μεγαλύτερη εταιρεία, με την ικανότητα να δανειστεί, με την ικανότητα να χτίσει ένα τεράστιο χρηματοδοτικό πυλώνα. Μπορούσε να βγει δυναμικά, εκείνη ειδικώς στη στιγμή θα μπορούσε να καταλάβει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, μια ζηλευτή θέση, δεν λέω ένα μεγάλο ποσοστιαίος κομμάτι, αλλά μια σημαντική θέση στην διεθνή αγορά. Ότι ήταν μια κερδοφόρα επιχείρηση για το ελληνικό δημόσιο. Μάλιστα σε κάποια οικονομική στιγμή, συναξιολογώντας τις ελληνικές επιχειρήσεις, σας λέω ότι ο ΠΑΠ κατήχε την τρίτη θέση με πρώτα τα ΕΛΠΕ, δεύτερη την ΔΕΗ και τρίτος φορέας, επιχειρησιακός φορέας του ελληνικού δημοσίου ήταν ο ΠΑΠ. Το 2010 η χώρα μπήκε στον αστερισμό των μνημονίων. Το ξεπούλημα των ασημικών, δηλαδή των κερδοφόρων επιχειρήσεων του δημοσίου, θεωρήθηκε λύση για το χρέος. Τον Οκτώβριο του 2012, οι μετοχές του ΟΠΑΠ που ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο περνούν στα χέρια του ΤΑΙΠΕΔ. Ο ΟΠΑΠ βγαίνει στο σφυρί. Ποια ιδιωτικοποίηση? Δώσε μου το συμβόλαιο, να δω ποιοι είναι οι όροι, να σου πω αν είμαι υπέρ ή εναντίον. Έδινα πάντα το παράδειγμα του ΟΠΑΠ, πάντα, και όχι μόνο στην Κρίστιν Λαγκάρντ, αλλά και στον Πολ Τόμσον, σε όλους, ως παράδειγμα προς αποφυγή. Ποτέ κανένας από τους συνομιλητές μου δεν μου είπε ότι είχα άδικο για τον ΟΠΑΠ. Όλοι δέχονταν ότι ήταν μια ιδιωτικοποίηση για την οποία θα πρέπει να ντρέπονται όλοι οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτήν.
Είτε είναι δανειστές, είτε είναι ελληνική κυβέρνηση. Θεωρείτε ότι έπρεπε να πουληθεί ο ΠΑΠ? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πουλήθηκε ο ΠΑΠ. Το επιχείρημα περί κερδοφόρας και μη κερδοφόρας επιχείρησης του δημοσίου με αφήνει παγερά αδιάφορο. Γιατί όταν δώσαμε τον ΟΠΑΠ, αλλάξαμε τον τρόπο φορολογήσεως του ΟΠΑΠ, αυξήσαμε πάρα πολύ τη φορολογία του και προσέξαμε έτσι ώστε το δημόσιο να μην χάνει ούτε €1 στην πραγματικότητα από χρήματα. Ο ΟΠΑΠ ήταν ένα πραγματικό φιλέτο και μάλιστα φιλέτο με πρίκα. Πριν ξεπουληθεί, ο ΟΠΑΠ είχε πληρώσει το ελληνικό δημόσιο 560 εκατομμύρια ευρώ για τις άδειες για τα φρουτάκια και 375 εκατομμύρια ευρώ για την παράταση του μονοπωλίου στα παιχνίδια μέχρι το 2030. Ακόμη και στην κορύφωση της οικονομικής κρίσης, ο ΟΠΑΠ είχε σταθερή κερδοφορία 500 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Κανονικά, μια τέτοια εταιρεία αποτιμάται 10 ή 12 φορές τα κέρδη της. Οι πιο συντηρητικοί την αποτιμούν στα 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Όμως, για τους συμβούλους του ΤΑΙΠΕΔ, ο ΟΠΑΠ αποτιμάται 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ. Το κόλπο ήταν η αποτίμηση με βάση τη χρηματιστηριακή αξία του ΟΠΑΠ σε ένα χρηματιστήριο που κατέρεε. Έτσι, το 33% και το management του ΟΠΑΠ πουλήθηκε για μόλις 652 εκατομμύρια ευρώ. Αγοραστής ήταν η αίμα Δέλτα, μια κοινοπραξία Τσέχων, μαζί με τον επιχειρηματία Δημήτρη Μελισσανίδη, προσωπικό φίλο του τότε Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά. Την ώρα δηλαδή που πουλιέται ο ΠΑΠ με 622 εκατομμύρια, έχει ήδη μία πρίκα 560 εκατομμυρίων, τα οποία έχει πληρώσει ήδη ο ΠΑΠ λίγο νωρίτερα προς το ελληνικό δημόσιο. Ναι. Είναι πρίκα, όπως το είπατε. Είναι μια μεγάλη πρίκα. Όπως ήταν και επίσης πρίκα η επέκταση της αποκλειστικής διάθεσης των 12+1 παιχνιδιών, των 13 του παιχνιδιών, μέχρι και το 2030. Είχε πληρωθεί και αυτή το 2011. 375 εκατομμύρια πληρώθηκαν για το 20 έως το 30. Αυτή ήταν η ανανέωση που έγινε ακριβώς μετά την συμφωνία για τα VLTs. Το ελληνικό δημόσιο ήθελε τότε, ήταν επί της δικής μου περίοδου, ήθελε τότε να προχωρήσει στην επέκταση 9 χρόνια πριν τη λήξη της συμβάσεως. Για ποιο λόγο? Γιατί είχε ανάγκη από χρήματα. Ο ΠΑΠ είχε χρήματα στα ταμεία του ή μπορούσε να έχει χρήματα τόσα στα ταμεία του, οπότε έκανε και τη διαπραγμάτευση κατά αίτημά του, το οποίο απεδέχθη η διοίκηση και η Γενική Συνέλευση του ΟΠΑΠ, και με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης επέκτηνε τη σύμβαση για άλλα 10 χρόνια. Ο ΠΑΠ λοιπόν έχει σήμερα το δικαίωμα αυτό που διαπραγματεύτηκε τότε το 11, 2 χρόνια πριν την αποκρατικοποίηση μιλάμε, μέχρι το 2030. Άρα λοιπόν αυτές είναι δύο πρίκες. Η μία είναι η πρίκα των VLTs και η δεύτερη είναι η επέκταση της συμφωνίας αποκλειστικής απόδοσης των παιχνιδιών. Ήταν λοιπόν μια πολύ ενδιαφέρουσα εισαγωγικά επένδυση. Τη διεκδίκησε μόνο μια συνεργασία, μια κοινοπραξία επενδυτών. Προφανώς ότι αυτό δημιουργεί εύλογα ερωτήματα. Και είχαν διατυπωθεί τότε ζητήματα που αφορούσαν την εύνοια της τότε κυβέρνησης Σαμαρά προς συγκεκριμένες επιχειρηματικές δυνάμεις που διεκδίκησαν και πήραν τον ΟΠΑΠ. Εσείς πάντως τον Ιανουάριο του 2015 στην προεκλογική περίοδο είχατε καταγγείλει, είχατε πει ότι ο ΟΠΑΠ πήγε στα χέρια της αίμα Δέλτα λόγω της εύνοιας του κ. Σαμαρά προς τον κ. Μελισσανίδη. Το θυμάμαι. Ναι, δεν έχω να αμφισβητήσω τίποτα όπως θα λέτε. Ό,τι υπόθηκαν. Σημασία έχει ποια είναι η πραγματικότητα. Ο κύριος Μελισσανίδης νομίζω είναι ένας μικρός μέτοχος στον ΟΠΑΠ. Δεν είναι ο κύριος μέτοχος στον ΟΠΑΠ. Αν οι πολιτικές διασυνδέσεις που είχε εκείνη την περίοδο με την κυβέρνηση Σαμαρά ευνόησαν την επιχειρηματική αυτή πρωτοβουλία, είναι θέμα που πρέπει να αποδειχθεί με έρευνα συγκεκριμένη. Η αίσθηση αυτή ήταν. Η νέα διοίκηση του ΟΠΑΠ, η Τσέχη, ο Μελισσανίδης, ο Κοπελούζος, τι ζήτησαν από την κυβέρνηση τότε του Σαμαρά και του Βενιζέλου
για να αγοράσει τον ΟΠΑΠ? Πραγματικά ενδιαφερόταν να μπουν στην αγορά τα φρουτάκια. Για να μπουν έπρεπε η ΟΠΑΠ να ιδιωτικοποιηθεί. Και τότε εμφανίστηκε ο κύριος Μελισσανίδης και το όνομα του κύριου Κοπελούζα ακούστηκε, που είπε ότι θα μπορώ να βρω επενδυτές, αλλά θέλω δύο προαπαιτούμενα. Πρώτον, και τα 16.500 VLTs της ΟΠΑΠ, τα φρουτάκια, θα παιχτούν στην αγορά και όχι μέσα στα πρακτορία, για να μπορώ να κατασκευάσω και άλλα μικρά καζίνο. Και δεύτερον, ότι η αγορά θα γίνει με ομόλογο που θα εκδοθεί στην Ελλάδα. Και το ομόλογο αυτό θα το εγκρίνουν οι τράπεζες, γιατί θα είναι χωρίς εγγύηση. 5 Απριλίου του 2013 αλλάζει πάλι ο νόμος, ο παλιός του Βενιζέλου για τα φρουτάκια, και προσθέτει μία σειρά που λέει πρακτορία ΟΠΑΠ θεωρούνται τα εκάστοτε σημεία πώλησης παιχνιδιών της ΟΠΑΠ. Άρα και τα φρουτάκια. Τι σημαίνει αυτό? Η σύμβαση που είχαν οι πράκτορες και δεν μπορούσε να καταγγείλει η νέα διοίκηση ΟΠΑΠ λέει ότι για όσο κρατάει μονοπόλιο ή μονοπωλιακό παιχνίδι, γιατί και τα φρουτάκια μία άδεια είναι στην ΟΠΑΠ, 35.000, τότε όλα αυτά θα παίζονται μέσα στα πρακτορία. Τι σήμαινε? Ότι αν δεν τα βάζει μέσα στα πρακτορία ΟΠΑΠ και περισσεύανε, θα τα βάζει στην αποθήκη. Δεν μπορούσε να τα λειτουργήσει. Με το καινούργιο, με την προσθήκη αυτή την τροποποίηση του νόμου, αν τα έβγαζε σε μικρά καζίνο η ΟΠΑΠ, και εφόσον αυτό είναι παιχνίδι της ΟΠΑΠ, θεωρούνται και αυτά πρακτορία. Με το που 5 Απριλίου γίνεται αυτή η τροποποίηση, 1η Μαΐου ανακοινώνει η κυβέρνηση ότι έχω προσύμφωνο με τον κύριο Μελισσανίδη και τον κύριο Κοπελούζο. Εδώ είχαμε ένα στημένο διαγωνισμό φωτογραφικό για ένα παίκτη με χαριστικό τίμημα, τζάμπα τίμημα, και με συμφωνία η οποία έγινε κάτω από το τραπέζι, και προκειμένου να υλοποιηθεί όλα τα οποία θα μπορούσαν να εμποδίσουν παραμερίστηκαν εντέχνος και όμορφα και ωραία από την πολιτεία. Δεν υπάρχει επιχειρηματίας που θα πουλούσε σε κάποιον άλλον επιχειρηματία ένα μέρος της επιχείρησής του για ένα αντίτιμο το οποίο να είναι μικρότερο της κερδοφορίας των επόμενων 2 ετών. Δεν υπάρχει. Αν το κάνει κάποιος στην Αμερική, παράδειγμα αυτό, αν ο CEO, ο γενικός διευθυντής μιας μεγάλης επιχείρησης, της Tesla, της General Electric, της Microsoft, πουλήσει ένα division, ένα τμήμα της εταιρείας για ένα τέτοιο λόγο αντίτιμου και μελλοντικών κερδών, θα πάει φυλακή. Ουσιαστικά θα τον καλέσει ο Γενικός Εισαγγελέας της πολιτείας στην οποία βρίσκεται η επιχείρηση και εκ μέρους των μετόχων θα κλειστεί μέσα. Αυτό που συνήθως συμβαίνει σε ιδιωτικοποιήσεις, χωρίς να αναφέρουμε σε συγκεκριμένη, αλλά γενικότερα, είναι ότι έχουμε έναν τομέα ο οποίος είναι κάτω από δημόσιο έλεγχο και συνεπώς τείνει να φορολογείται πάρα πολύ λίγο, διότι το κράτος λέει μία ή άλλη, να φορολογήσω τον εαυτό μου, να πάρω 10 ευρώ για να τα δώσω από την άλλη τσέπη. Συνεπώς, όταν όμως αλλάξει το καθεστώς και πια ένας τομέας πάει σε μία ή περισσότερες επιχειρήσεις, μπορεί να ανοίγεται σε έναν ανταγωνισμό με πολλές επιχειρήσεις, τότε συνήθως μπαίνει και από την αρχή ένα νέο φορολογικό πλαίσιο για το τομέα αυτό. Είχα πάντα την άποψη ότι ο ΟΠΑΠ δεν πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί, πρέπει να παραμείνει τουλάχιστον κατά πλειοψηφία στον έλεγχο του ελληνικού δημοσίου, με το δεδομένο ότι ο ΟΠΑΠ στην πορεία του, βέβαια με κάποιες διακυμάνσεις, είχε αποδειχθεί ότι μπορούσε να στηρίξει ζητήματα και δράσεις πολιτισμού, αθλητισμού, αλλά και άλλες συναφείς δραστηριότητες. Διακρίνατε καμία σπουδή του κύριου Βενιζέλου Βιασίνη, του κύριου Βενιζέλου και του κύριου Σαμαρά να πουληθεί ο ΟΠΑΠ? Βιασίνη με την έννοια ότι ήταν στις πρώτες επιλογές τους, θα σας έλεγα δεν διέκρινα. Εκείνο το οποίο ξέρω πάρα πολύ καλά, ότι διευκολύνθηκε εξαιρετικά η ιδιωτικοποίηση, η απόλυτη ιδιωτικοποίηση του ΟΠΑΠ. Σε όλους αυτούς που πολιτικά έχουν τοποθετηθεί πριν την πώληση του ΟΠΑΠ και μετά την πώληση του ΟΠΑΠ ενάντια στην ιδιωτικοποίηση και μετά από ένα εύλογο χρονικό διάστημα έχουν αλλάξει γνώμη. Πιστεύετε ότι αυτό οφείλεται σε κάτι? Παράδειγμα, κ. Καμένος. Αυτό που ξέρω και θέλω να ρίχνω ευθύνες σε άλλους
είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν κατά των ιδιωτικοποιήσεων μέχρι το καλοκαίρι του 2015 και με βάση, επαναλαμβάνω, την ήττα, τον πολύ επώδυνο συμβασμό του καλοκαιριού του 2015 που γνωρίζουμε όλες τις συνθήκες κατά τις οποίες συνέβη αυτό, έχει αλλάξει σε πολλά ζητήματα την πολιτική του στο θέμα των ιδιωτικοποιήσεων. Μόλις προχθές είδατε ότι υπήρξε πώληση του Οργανισμού Λιμένων Θεσσαλονίκης. Υπήρξε πώληση της Εθνικής Ασφαλιστικής. Θα μου πείτε συμφωνώ? Δεν συμφωνώ. Μην επιμένετε. Ήταν καλό και το τίμημα και καλή και η συμφωνία. Χωρίς καμία αμφιβολία. Καμία αμφιβολία δεν υπάρχει. Μπορούμε να κάνουμε κι άλλες ιδιωτικοποιήσεις όπως ο ΠΑΠ. Μπορούμε να δώσουμε όλες τις επιχειρήσεις του δημοσίου μηδενίας εξορμμένης. Όλες, να τις δώσουμε. Όμως, για να ολοκληρωθεί το ξεπούλημα, υπήρχε και μία ακόμη λεπτομέρεια. Ο Δημήτρης Μελισσανίδης, που συμμετείχε στην κοινοπραξία που αγόρασε τον ΟΠΑΠ, δεν είχε φορολογική ενημερότητα. Όμως, σε εταιρείες που ανήκαν στον Δημήτρη Μελισσανίδη είχαν επιβληθεί πρόστιμα από φορολογικές παραβάσεις. Την λύση έδωσε ο τότε Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Τουρνάρας. Με 2 υπουργικές αποφάσεις το 2013 έδωσε τη δυνατότητα να πληρωθούν τα χρωστούμενα σε πάρα πολλές δόσεις. Στα ΜΜΕ, με τις υπουργικές αποφάσεις του Γιάννη Τουρνάρα ασχολήθηκαν μόνο το περιοδικό Unfollow και η εφημερίδα Αυγή. Ό,τι γράφαμε δεν διαψευστήκαν. Όλες οι ιδιωτικοποιήσεις εκείνη την περίοδο απέπνεαν οσμοί σκανδάλων. Τις πρώτους μήνες διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, που ήσασταν και υπουργός, έγινε καμία συζήτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο για τις ιδιωτικοποιήσεις και αν υπάρχει τρόπος να τις ακυρώσουμε? Αν έγινε για τον ΟΠΑΠ ή για κάποια άλλη? Κοιτάξτε, μιλάτε τώρα για την προϊστορία, για πριν το καλοκαίρι του 2015. Ναι. Εγώ δεν συμμετείχα τότε σε υπουργικά συμβούλια, αλλά το γενικότερο όμως κλίμα εκείνη την περίοδο, το γενικότερο κλίμα εκείνη την περίοδο ήταν, όπως θυμάστε, μια προσπάθεια άμυνας απέναντι στην επίθεση που δεχόμασταν από τους δανειστές, που είχε τη γνωστή κατάληξη το καλοκαίρι του 2015. Βεβαίως και θέλαμε να δημιουργήσουμε αντισώματα σε αυτή την προσπάθεια ξεπουλήματος της ελληνικής περιουσίας. Αλλά ιτηθήκαμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο Τσίπρας ως αξιωματική αντιπολίτευση είχε πει ότι αν θα γίνουμε κυβέρνηση, θα εξετάσουμε τους όρους ιδιωτικοποίησης του ΟΠΑΠ και ενδεχομένως θα είναι και από τις ιδιωτικοποιήσεις που θα επιχειρήσουμε να ακυρώσουμε. Όταν αναλάβετε, γιατί ήσασταν ο πρώτος Υπουργός Οικονομικών, έγινε ποτέ συζήτηση για τον ΟΠΑΠ? Η απάντηση είναι όχι, αλλά κοιτάξτε να δείτε. Μην ξεχνάτε ότι με το που εκλεγήκαμε είχαμε ήδη ένα bank run. 3 μέρες αφότου ανέλαβα το Υπουργείο Οικονομικών, ήρθε ο κ. Ντάιζελμπλουμ και μας απείλησε με κλείσιμο των τραπεζών. Σε περίπτωση που θέλαμε να εφαρμόσουμε οποιοδήποτε μέρος του προγράμματός μας, όχι μόνο για τον ΟΠΑΠ, αλλά οποιοδήποτε μέρος του προγράμματός μας, σε περίπτωση που θέλαμε να επαναδιαπραγματευτούμε τους όρους του μνημονίου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ήμασταν μια κυβέρνηση υποδιωγμών από την πρώτη μέρα. Οπότε είναι κατανοητό γιατί δεν μπήκε στο τραπέζι της συζήτησης ως πρώτο θέμα ο ΠΑΠ από την δεύτερη εβδομάδα που ήμασταν εκεί. Αλλά ως Υπουργός Οικονομικών ένιωσα την ανάγκη και έκανα ό,τι πέρνα για το χέρι μου για να περιορίσω το κακό από την ιδιωτικοποίηση του ΟΠΑΠ. Και συγκεκριμένα σε σχέση με την επέκταση των δραστηριοτήτων του ΟΠΑΠ στα βιντεοπαιχνίδια, στα VLTs και το τεράστιο κακό που θα επέφερε αυτή η επέκταση στον κοινωνικό ιστό της Ελλάδας. Ο ΣΥΡΙΖΑ πριν έρθει στην κυβέρνηση είχε καταγγείλει καταρχάς την πώληση του ΟΠΑΠ σε ιδιώτες και είχε πει ότι θα καταγγείλει και τη σύμβαση, θα πάρει πίσω τον ΟΠΑΠ. Είναι λόγια του Πρωθυπουργού. Όταν ήρθε στην εξουσία δεν το έκανε. Είναι μια αναδίπλωση αυτή. Ναι, είναι μια αναδίπλωση γιατί η όλη ιστορία εισήγαγε ένα ποσό αποζημιώσεων ιδιαίτερα ψηλό. Κάτι το οποίο, καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να πληρώσει ο ελληνικός λαός.
ένα τέτοιο λάθος το οποίο έκαναν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Ως εκ τούτου, εκείνο το οποίο επιδιώκει η κυβέρνηση είναι να απαλύνει τις όποιες επιπτώσεις μιας ιδιαίτερα δεσμευτικής σύμβασης. Μην το λέτε ότι δεν συζητήθηκε. Το θέμα είναι ότι ήταν τέτοιες οι δεσμεύσεις που είχαν αναλυφθεί και όντας όλες αυτές οι ιδιωτικοποιήσεις μέσα σε κομμάτι με προαπαιτούμενα, με ιστορίες, κάνουν σχεδόν αδύνατη την όποια επαναδιαπραγμάτευση. Δυστυχώς. Εγώ δεν λέω ότι αυτό είναι καλό, κακό είναι, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Μέρος της πρίκας που πήρε ο ιδιωτικοποιημένος ΟΠΑΠ ήταν και οι άδειες για τα φρουτάκια. Οι άδειες αφορούν 35.000 φρουτάκια, εκ των οποίων 16.500 θα εκμεταλλευτεί αποκλειστικά ο ΟΠΑΠ και 18.500 θα πάνε σε ιδιώτες. Στα τέλη της δεκαετίας του 1990 είχε ξεσπάσει σκάνδαλο με τα φρουτάκια. Τότε χάθηκαν περιουσίες από πολλούς. Το 2002 ομόφωνα η Ελληνική Βουλή το απαγόρεψε. Όμως η ελληνική πολιτεία αναγκάστηκε να τα ξανακάνει νόμιμα μετά τα μεγάλα πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο δρόμος για την καζινοποίηση άνοιξε. Τι είναι οι διαβόητες παιγνιομηχανές, τα φρουτάκια που λέμε, τα VLTs? Τα VLTs είναι η πιο εξελιγμένη κατηγορία παιγνιομηχανημάτων. Τα 35.000 VLTs που θα εγκατασταθούν στην Ελλάδα, που έχει ήδη αρχίσει η εγκατάστασή του στην Ελλάδα. Από τον ΟΠΑΠ. Από τον ΟΠΑΠ, με μονοπωλιακή εκχώρηση. Πολλαπλασιάζουν, κάνουν τη χώρα μας την πρώτη χώρα παγκοσμίως σε πυκνότητα παιγνιομηχανημάτων ανά 100, ανά 1.000 κατοίκους. Κοιτάξτε, οι κουλοχέριδες έχουν μια ιστορία, θα έλεγα, από τη δεκαετία του 60-70, από την Αμερική που ξεκινήσαν σαν εργαλεία διασκέδασης αλλά και κέρδους αυτής της βιομηχανίας, όπου εκεί πέρα χρησιμοποίησαν θεωρίες συμπεριφορικών ψυχολόγων, οι οποίοι φυσικά δεν είχαν δώσει έγκριση να γίνει χρήση της δουλειάς τους κατά αυτόν τον τρόπο, και συγκεκριμένα αναφέρομαι στις θεωρίες του B.F. Skinner, έτσι, ενός από τους πατέρες της συμπεριφορικής ψυχολογίας, όπου εκεί πέρα χρησιμοποίησαν τις θεωρίες της μάθησης και τις θεωρίες της θετικής ενίσχυσης πιο πολύ, για να δημιουργήσουν αυτά τα παιχνίδια ούτως ώστε από μόνα τους αυτά να είναι ενισχυτικά και εθιστικά. Έτσι. Γιατί δεν χαρακτηρίσει τα VLTs σαν κράκ κοκαίνη. Ο ορισμός αυτός δεν ήταν δικός μου, τον απέδωσαν σε μένα. Είναι ενός καθηγητή της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ. Κάποια στιγμή τη δεκαετία του 90, αρχές δεκαετίας του 2000 στην πραγματικότητα, απαγορεύτηκε η χρήση και η εγκατάσταση αυτών των μηχανημάτων. Επειδή τότε ξέσπασε μια σκανδαλάρα και αν θυμόσαστε... Ο Νικολετάτος στην Πάτρα. Και επειδή λοιπόν κινδύνευσε και η συνοχή της κυβέρνησης τότε, της τότε κυβέρνησης, ο Σιμίτης τότε είπε παντελής απαγόρευση όλων των μηχανημάτων, απαγορεύοντας συλλήβδην όχι μόνο τα παιγνιομηχανήματα τζόγου, αλλά και τα ψυχαγωγικά τεχνικά. Δηλαδή, τα φλιπεράκια, για να γίνουμε κατανοητοί. Πληρώναμε και ένα ποσό ως πρόστιμο κάθε χρόνο. Και εκεί τότε επιβλήθηκε ένα ποσό, το οποίο για πολλά χρόνια πλήρωνε η χώρα. Ακολούθως, ο νόμος 4.002 του 2011 έβαλε ένα τέλος, ήρθε να βάλει ένα τέλος σε αυτή την κατάσταση. Αποσύνδεσε τα ψυχαγωγικά τεχνικά αυτός ο νόμος. Είπε δηλαδή ότι νόμοι μπορούν να εγκατασταθούν, δεν είναι, με βάση μια αδειοδότηση την οποία τη δίνει η Επιτροπή Παιγνίων
η οποία με τον ίδιο νόμο συστάθηκε η Επιτροπή Παιγνίων. Επίσης, δεν αποφασίστηκε από την τότε κυβέρνηση η εισαγωγή 35.000 παιγνιμηχανημάτων VLTs με την μονοπωλιακή ανάθεσή τους στην ΟΠΑΠ, που τότε ήταν κρατική εταιρεία. Έτσι, τότε ήταν κρατικό το μονοπόλιο. Υπάρχουν πολλοί που υποστηρίζουν ότι στο παράνομο τζόγο, όπου τα βάζουν όλα μέσα, το ποσό το οποίο υπεκφεύγει της φορολογίας, ο τζίρος του δηλαδή, είναι κοντά στα 5 δισεκατομμύρια. Υπάρχει αυτό το νούμερο. Ακόμα και την περίοδο που ήμουν στον ΟΠΑΠ υπήρχαν rumors, πώς λέγονται, ψήθυροι, ότι υπάρχει μια τεράστια αγορά που προφανώς φοροδιαφεύγει και δεν ελέγχεται και δεν είναι αδειοδοτημένη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο σε οποιαδήποτε χώρο να προσδιορίσεις πόσο είναι αυτό το μέγεθος αυτού του τζίρου. Αναφέρεται εδώ στην Ελλάδα συχνά το 5 δισεκατομμύρια, λες και είναι ξαφνικά ένας τρομερός αριθμός που κάπου τον έχουμε βγάλει από μια επίσημη καταγραφή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάθε φορά πέφτει πολύ δάκρυ για τον παράνομο τζόγο όταν θέλουμε να αυξήσουμε την προσφορά του νόμιμου τζόγου, προκειμένου να δικαιολογήσουμε την αύξηση αυτής της προσφοράς. Φτάσαμε να θεωρούμε τον παράνομο τζόγο στα 5 στα 6 δις. Έχω ακούσει τέτοια ποσά. Αυτά είναι παλαβά νούμερα. Δεν υπάρχει χώρο στον κόσμο που ο παράνομος τζόγος να είναι πενταπλάσιος του νόμιμου τζόγου. Το 2011 ο Βενιζέλος γίνεται υπουργός οικονομικών στην κυβέρνηση Παπανδρέου και ψάχνει απεγνωσμένα 1 δισεκατομμύριο. Υπήρχε μια υποχρέωση της Ελλάδος να λειτουργήσει τεχνικά και ψυχαγωγικά παιγνιομηχανήματα, αλλιώς είχε ένα πρόστιμο ετήσιο που ήταν 36.000 ευρώ την ημέρα μετρούσε. Με τη δικαιολογία της προσαρμογής αυτής ο Βενιζέλος βάζει και τα τυχερά παιγνιομηχανήματα, αυτό που λέει ο κόσμος φρουτάκια. Πόσα του λείπανε? 625. Ρωτάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρώπη, πόσο περίπου πουλείται μια άδεια τέτοια? 15-16 χιλιάρικα. Λέει, ωραία. 625 δια 16, θέλω 625 εκατομμύρια δια 16.000, 35.000 παιγνιομηχανήματα. Έτσι βγήκε. Χωρίς καμία έρευνα κοινωνική, πόσο αντέχει η αγορά, πόσο αντέχει η ελληνική οικογένεια. Όσο μας έλεγε το Ταμείο. Πώς λέγεται το Ταμείο. Με το που το ακούει αυτό η αντιπολίτευση, ξεσηκώνεται 35.000 μηχανάκια που θα μπαίνουν 25 ανακατάστημα, σημαίνει 1.400 μικρά καζίνο σε κάθε ελληνική γειτονιά. Αποκλείεται, είναι τουλάχιστον διπλάσια από όσα αντέχει η ελληνική κοινωνία. Εντάξει, λέει ο Βενιζέλος, ζορίστηκε, τα μισά θα τα πάρει ο ΠΑΠ. Πώς? 5.500 πρακτορία από 3 μηχανάκια στο καθένα, 16.500. Άρα πόσα περισσεύουν από τα 35, 18.500 θα βγουν στην αγορά. Αυτά είναι τα φοβερά νούμερα, 35.000, 16.500, 18.500, έτσι βγήκαν. Με το Δευτέρι. Την εποχή σας γιατί πήρατε τα φρουτάκια? Δεν τα ήθελα. Δεν ήθελα νέα προϊόντα. Θεωρώ ότι, το λέω ευθέως, ότι είναι λάθος της επόμενης διοικήσεως το ότι προκειμένου να συμβάλλει στη χρηματοδότηση του δημοσίου χρέους ή προκειμένου να συνεισφέρει στην ανάπτυξη του ΟΠΑΠ. Δεν ξέρω αν έγινε αυτό προκειμένου να ικανοποιηθεί η κυβερνητική δημοσιονομική πολιτική ή τα συμφέροντα του ΟΠΑΠ. Πήγε και αγόρασε ένα νέο προϊόν που δεν υπήρχε μέχρι τότε και το οποίο δεν χρειαζόταν κατά ανάγκη να υπάρχει. Να σας πω κάτι για τα VLT, επειδή το παρακολουθώ αυτό το διάστημα, γιατί έχουν διάφοροι γραφοί μου, πάνω βουλευτές, που έχουν πάρει VLT, έχουν καταστραφεί τώρα. Δεν πάνε καθόλου καλά τα VLT. Προς το παρόν είναι μεγάλη εμπορική αποτυχία. Το να νομιμοποιήσεις ένα τζόγο, ο οποίος τι θα κάνει ουσιαστικά, θα οδηγήσει συνταξιούχους, νέους ανθρώπους που παίρνουν ένα χαρτζηλίκι από τους γονείς τους. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τις συνθήκες της αγοράς εργασίας της νεολαίας. Θα τους οδηγήσει ουσιαστικά στο να μετατραπούν σε τροφοδότες κέρδους τον ιδιωτικοποιημένο ΟΠΑΠ σε ένα βαθμό ο οποίος δεν έχει παρατηρηθεί σε καμία χώρα της Ευρώπης. Αυτές οι άλλο να έχεις 600 τέτοιες μηχανές και άλλο να έχεις 16.000 νέα τέτοια κέντρα του ΟΠΑΠ και τη μετατροπή των υπαρχόντων καφετεριών σε κέντρα, σε μικρά καζίνο ουσιαστικά. Η προσπάθεια να αντιλατηθεί ό,τι έχει απομείνει από το κοινωνικό εισόδημα για μια ιδιωτικοποιημένη επιχείρηση, η οποία πήρε κοψοτιμής
τον ΟΠΑΠ από το ελληνικό δημόσιο ήταν μια προσπάθεια που εγώ είχα αποφασίσει ότι θα με βρει αντίπαλό της από την πρώτη μέχρι την τελευταία στιγμή. Όταν κάποιος αγοράζει κάτι, ξέρει τι αγοράζει. Από εκεί και πέρα, αν καλώς ή κακώς έγιναν ό,τι έγιναν, και κακώς έγινε βέβαια, το 35.000 φρουτάκια δεν έπρεπε να δοθούν κατά την άποψή μου. Αυτό είναι μια υπόθεση η οποία αφορά τις προηγούμενες κυβερνήσεις και να αφορά εμάς. Από εκεί και πέρα, αν αυτά τα φρουτάκια μπουν σε μια γειτονιά ή σκορπίσουν σε όλη την Ελλάδα, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να συζητηθεί. Και αυτό είναι ένα θέμα που μπορεί να αντιμετωπιστεί υπό την προϋπόθεση ότι δεν παραβιάζει κάποιους όρους της σύμβασης. Γιατί ο ιδιωτικός ΟΠΑΠ από τη στιγμή που σας επιλέγει το 2015 η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ μέσω του κ. Βαρουφάκη δεν είδε καλά στο πρόσωπό σας ως πρόεδρο της Ανεξάρτητης Επιτροπής Παιγνίου? Γιατί δεν σας ήθελε? Γιατί ο ΟΠΑΠ έβαζε τα κέρδη του πάνω απ' όλα. Το ιδιωτικό μονοπόλιο περίμενα ότι θα αντιδρούσε με τον τρόπο που αντέδρασε. Υπήρχαν και στελέχη της κυβέρνησης, δεν αναφέρομαι στον κύριο Βαρουφάκη, αναφέρομαι για παράδειγμα στον κύριο Δραγασάκη, οι οποίοι υπολόγιζαν έσοδα από τα φρουτάκια όταν στηθούν, έσοδα τα οποία υπολόγισαν αντισταθμιστικά με αυτά που ζητούσαν οι θεσμοί και η Τρόικα. Δηλαδή είχαν και άλλους λόγους να το κάνουν. Εν πρώτης, τα ποσά τα οποία λέγονταν τότε, σας θυμίζω ότι ο Στεριώτης εκτελώντας εντολές, μία του Βαρουφάκη, μία της Κωνσταντοπούλου, μία του Λαφαζάνη, στην προσπάθεια του να βγάλει την Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να τη χρεοκοπήσει, έκοψε μία επένδυση που θα απέφερε 300, 200, 400, κάθε φορά το νούμερο άλλαζε, εκατομμύρια το χρόνο στο ελληνικό δημόσιο. Θα μου επιτρέψετε να χαρακτηρίσω αυτούς τους ισχυρισμούς και αυτά τα ποσά γελοιότητες. Και θα σας εξηγήσω γιατί. Τότε ο φόρος επί των παιγνίων για τα παιγνιομηχανήματα ήταν τα 30%. Τα 300 εκατομμύρια σήμαιναν 1 δισεκατομμύριο έσοδα του ΟΠΑΠ για να δώσει 300 στο ελληνικό δημόσιο. Με δεδομένο ότι ο συνολικός τζίρος του ΟΠΑΠ από το σύνολο των παιχνιδιών που έχει, κίνημα, λότο, πρώτο, προπόστη, πανεστίχημα, το ένα το άλλο, όλα αυτά, με δεδομένο ότι ο τζίρος του κυμαίνεται στο 1,2-1,3 δις, η εισαγωγή των παιγνιομηχανημάτων θα έφερνε άλλο 1 δις το χρόνο. Δηλαδή θα πέφτανε σε μια χώρα καθημαγμένη από τα μνημόνια, με capital controls, περιμένατε ότι θα αυξάνονταν ο τζίρος συγκεκριμένης επιχείρησης κατά 1 δις, ούτως ώστε να δώσει 300 εκατομμύρια καθαρά στο ελληνικό δημόσιο? Και ποιος θα ήταν αυτός ο τζίρος? Οι ίδιες οι μελέτες του ΟΠΑΠ λένε ότι ένα μεγάλο μέρος από τα έσοδα των παιγνιομηχανημάτων, προσέξτε το, αυτό είναι βασικό που σας λέω, θα προέλθει από τον κανιβαλισμό του Κίνο. Ο κύριος Στεριώτης ήταν δική σας επιλογή για πρόεδρος της Επιτροπής Παιγνίων Ανεξάρτητης Αρχής, ο οποίος ήρθε και αντικατέστησε τον κύριο Γιαννακόπουλο, ο οποίος παραιτήθηκε όταν ο ΣΥΡΙΖΑ ανέλαβε την εξουσία. Όχι. Δεν παραιτήθηκε καθόλου όταν αναλάβαμε την εξουσία. Υπήρχε μεγάλη πίεση προς εμένα προσωπικά να παραμείνει ο κύριος. Πίεση από ποιους? Από διάφορες μεριές. Εντός κυβέρνησης ή ιδιώτες? Και εντός και εκτός. Η επιλογή του κύριου Στεριώτη ήταν δικιά σας? Η επιλογή ήταν δική μου. Όταν έχεις μισθούς και συντάξεις στις τάξεις των 300, 400, 500 ευρώ πλέον, το να θέσεις έναν περιορισμό σε κάποιον ο οποίος μπορεί να έχει πολύ μεγάλη ανάγκη για να βγάλει κάποια χρήματα με την ελπίδα, τις φρούδες ελπίδες στις οποίες αναφέρθηκα, ότι θα μπεις μέσα, ωραία, θα είναι νόμιμο το να παίξεις τα 10-20 ευρώ που έχεις, τα 5 ευρώ που έχεις. Αλλά δεν θα χάσεις πάνω από 60 ευρώ. Γιατί αν σε συλλάβει ο πυρετός του τζόγου εκείνη τη στιγμή και το αποτέλεσμα είναι ότι δεν θα έχεις φαγητό να βάλεις στο τραπέζι των παιδιών σου ή των εγγονιών σου εκείνο το βράδυ ή την άλλη μέρα το πρωί. Εμείς ως πολιτεία που έχουμε αδειοδοτήσει τον ΟΠΑΠ να βάλει αυτό το μηχάνημα εκεί, το οποίο ξέρουμε ότι είναι φυστικό, γι' αυτό είναι δημιουργημένα αυτά τα μηχανήματα, για να σου δημιουργούν εθισμό. Όταν σας φόρεξε ο κύριος Βαρουφάκης, τι σας ζήτησε? Γιατί δεν είναι μόνο ότι αναλάβατε, αλλάξατε και τον κανονισμό. Τον κύριο Βαρουφάκη δεν τον γνώρισα. Και δεν είχαμε συναντηθεί ποτέ πριν.
Πέρασα από μία συνέντευξη, όπως εξ όσων πληροφορήθηκα, κλήθηκαν και άλλα άτομα. Εκεί ο κύριος Βαρουφάκης με ρώτησε ποια είναι η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ στον τομέα των τυχερών παιγνίων. Η πολιτική σας, όχι η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Ρώτησε εσάς. Με ρώτησε εμένα. Του είπα ότι υπάρχει ορισμένες σε ό,τι αφορά την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει μια επεξεργασμένη πολιτική. Υπάρχει μια γενική αρχή, όπως έχουν όλα τα κόμματα της αριστεράς, μια γενική αρχή ενάντια στον τζόγο. Και όχι μόνο τα κόμματα της αριστεράς. Όλο το πολιτικό φάσμα στην Ελλάδα να πάρουμε, τουλάχιστον στα λόγια, είναι ενάντια στον τζόγο. Του είπα λοιπόν το γενικότερο σύνθημα, ας το πούμε έτσι, του Πρωθυπουργού, όχι στην καζινοποίηση της χώρας, όχι στην ασίδωτη ανάπτυξη των VLTs. Μου είπε ο κ. Βαρουφάκης ότι έχει μεγάλο πρόβλημα σχετικά με τα VLTs, γιατί βρισκόταν μπροστά σε μια απόφαση της ΑΕΠ που έβγαλε έναν κανονισμό, για τον οποίο αγνοούσε, δεν είχε καμία ενημέρωση, και ο οποίος του ετέθη ο κανονισμός αυτός μπροστά του σε ΦΕΚ από τον πρόεδρο των πρακτόρων του ΟΠΑΠ, σε μια παράσταση διαμαρτυρίας που του είχαν κάνει στο Υπουργείο του και του έλεγαν τι πράγματα είναι αυτά και πώς επί κυβερνήσεώς σας γίνονται αυτά τα πράγματα. Άρα δηλαδή με υπουργό του Βαρουφάκη η προηγούμενη διοίκηση. Ναι, η απόφαση είχε πάρθει, ο κανονισμός. Είχε φτιάξει ήδη ένα κανονισμό. Ναι. Και τον είχε περάσει. Ο οποίος εγκρίθηκε τον Φλεβάρι του 2015 και δημοσιεύτηκε, πήρε ΦΕΚ το Μάρτιο του ίδιου χρόνου. Και μου είπε ότι έχω την πλήρη πολιτική κάλυψη. Και ότι αυτός είναι ο δρόμος που πρέπει να περπατήσουμε. Δηλαδή να βάλουμε ένα όριο στην ημερήσια απώλεια των παικτών. Έτσι. Να περιορίσουμε το όριο στον παίκτη που λέμε και την αναγραφή ένα όριο του αφημί του. Το maximum που μπορεί κάποιος να χάσει παίζοντας τα μηχανήματα μέσα σε ένα 24ωρο. Επίσης περιορίσαμε το χρόνο λειτουργίας, δηλαδή από τις 4 τα ξημερώματα το πήγαμε στις 2 για Παρασκευές και Σάββατο βράδυ και από τις 2 τα ξημερώματα το πήγαμε μεσάνυχτα για τις καθημερινές. Θέλω να σας πω αυτές, όπως επίσης μειώσαμε την ταχύτητα των μηχανημάτων. Γιατί είχα στα χέρια μου τις εκθέσεις των ειδικών που έλεγαν ότι ο εθισμός στα παιγνιομηχανήματα οφείλεται στην ταχύτητα, στα κλάσματα του δευτερολέπτου, που δεν προλαβαίνει ο εγκέφαλος να αντιδράσει. Επίσης, οι εκθέσεις των ειδικών μας έλεγαν ότι ο εθισμός είναι πολύ πιο έντονος και η καταστροφή οικονομική ενός ατόμου τις μεταμεσονύκτιες ώρες. Για να δοθούν οι 18.500 άδειες για φρουτάκια σε ιδιώτες, έπρεπε να βρεθούν και ιδιώτες. Υπήρχε η σκέψη να δοθούν σε ιδιοκτήτες παράνομων λεσχών και νυχτερινών κέντρων. Ήταν άνθρωποι που ήξεραν τη δουλειά και θα είχαν την ευκαιρία να βγουν και από την παρανομία. Στα κίνητρα προσθέστε ότι μία λέσχη με φρουτάκια μπορεί να διευκολύνει και το ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Το εμφανίζεις ως τζίρο, πληρώνεις τους φόρους και μετά τα χρήματα τα κάνεις ό,τι θες. Το σχέδιο αυτό πήρε την ονομασία Cloud. Εκείνο που έχω υπόψη μου για το σχέδιο Cloud είναι ότι επρόκειτο για ένα σχέδιο νομιμοποίησης παράνομων καταστημάτων με παράνομα παιγνιομηχανήματα και παράνομων λεσχών. Ήδη υπάρχοντες ιδιοκτήτες. Βέβαια. Οι οποίοι θα γίνονταν κανονικά οι νέοι ιδιοκτήτες των καταστημάτων αυτών και θα είχαν μια σύμβαση με τον ΟΠΑΠ. Σαν ιδιοκτήτες αυτών των καταστημάτων. Είναι το μέτρο, είναι ένα μέσο που χρησιμοποιεί ο ΟΠΑΠ αυτό για την επέκταση του δικτύου των μηχανημάτων ανά την Ελλάδα, ανά την επικράτεια. Έτσι. Το σχέδιο ήταν πολύ απλό. Αυτοί οι παράνομοι έχουν μια μεγάλη πελατεία, δουλεύουν χρόνια, ξέρουν τη νύχτα, ξέρουν τους ανθρώπους της νύχτας, ξέρουν τους ανθρώπους που παίζουν. Άρα
εντάσσοντάς τους στο δίκτυο των νόμιμων πλέον καταστημάτων, τους αναβαπτίζουμε εις μια εθνική κολυμβήθρα και είναι πλέον νόμιμοι να λειτουργούν και με τη βούλα της Επιτροπής Εποπτείας Ελέγχου Παιγνίων που δίνει τις άδειες για τα καταστήματα αυτά και με το εθνόσημο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Οι λεσχιάρχες με το εθνόσημο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Έμαθα για αυτό το σχέδιο σαν πρόεδρος της ΕΕΠ. Ήρθαν στα χέρια μου και μερικά στοιχεία. Επικοινώνησα με το Υπουργείο. Έθεσα υπόψη τους αυτά τα στοιχεία. Μίλησα για αυτά τα στοιχεία και σε μέλη της Επιτροπής. Με ποιον μιλήσατε στο Υπουργείο? Είχε φύγει ο κ. Βαρουφάκης, ήταν... Με το γραφείο του κ. Τσακαλώτου. Τους έδωσα και το σχετικό στικάκι. Ενδιαφέρθηκαν? Δεν το παρέλαβαν. Συγγνώμη, υπήρχε στικάκι το οποίο κυκλοφορούσε, το οποίο είχε μέσα... Υπήρχε στικάκι το οποίο είχε περιέλθει στα χέρια μου με όλο το δίκτυο, με ένα δίκτυο περίπου 100, αν θυμάμαι καλά, δεν είμαι σίγουρος, παράνομων καταστημάτων, παράνομων λεσχών, τα οποία είχαν κάνει σύμβαση με τον ΟΠΑΠ, φέρονταν, για να αποτελέσουν δίκτυο του καταστημάτων VLTs. Συγγνώμη, όταν έχεις έναν πρόεδρο ανεξάρτητης επιτροπής παιγνίων, ο οποίος έχει γίνει αποδεκτή η θέση του μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, με τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να γίνει, περιέχονται στα χέρια του κάποια στοιχεία, τα οποία εμφανίζουν μια ιδιωτική εταιρεία, τον ΟΠΑΠ, να προσπαθεί να νομιμοποιήσει παράνομες λέσχες. Και δεν ενδιαφέρθηκαν. Τους το είπατε, μιλήσατε μαζί τους? Βεβαίως. Μιλήσατε με τον κύριο Τσακαλώτο ή κάποιον? Όχι. Όχι. Σας είπα και πάλι με το γραφείο. Ο σύμβουλος, ο οποίος δεν παρέλαβε το σικάκι, ενημέρωσε τον Υπουργό? Σας είπε ότι τον ενημέρωσα και δεν το θέλει? Δεν μου αναφέρθηκε. Υποθέτω ότι θα πρέπει να τον ενημέρωσε. Δεν γνωρίζω πάντως. Το 2015, ο τότε Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Βαρουφάκης τοποθετεί στη θέση του Προέδρου της Επιτροπής Παιγνίων τον Αντώνη Στεριώτη. Η Επιτροπή αυτή είναι η ανεξάρτητη αρχή που επιβλέπει τον τζόγο και βγάζει τον κανονισμό για τα φρουτάκια. Ο Στεριώτης, άνθρωπος αριστεράς και γνώσης του χώρου, αποφασίζει να βάλει φρένο στην καζινοποίηση και να εμποδίσει το ξέπλυμα μαύρου χρήματος και τον εθισμό των παικτών. Η ΟΠΑΠ ΑΕ τον στοχοποιεί και αποφασίζει να πιέσει για την απομάκρυνσή του. Το 2016 η θητεία του δεν ανανεώνεται. Με λίγα λόγια, ό,τι έγινε στην Επιτροπή Παιγνίων και ό,τι έγινε με τα VLTs είναι ότι έγινε γενικότερα στην πολιτική σκηνή. Πώς περάσαμε από ένα ριζοσπαστικό σχήμα πολιτικό, πώς φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση, αυτό να γίνει σούπερ μνημονιακό. Το ίδιο, ας πούμε, εκεί πέρα και σε σχέση με τον τζόγο, περάσαμε από την πολιτική, όχι στην καζινοποίηση, στην απόλυτη καζινοποίηση. Έχετε μιλήσει έστω μια φορά με τον κύριο Τσακαλώτο? Με τον κύριο Τσακαλώτο συναντήθηκα 3 φορές. Σας ζήτησε να ελαφρύνετε τον κανονισμό? Να τον μαλακώσετε λίγο? Όχι. Γιατί δέχεται πιέσεις? Όχι, ποτέ. Άλλος υπουργός σας ενόχλησε ποτέ της κυβέρνησης ή κάποιος εκπρόσωπός του? Όχι. Εκείνο που μπορώ να σας πω είναι ότι τα μέλη που είχε διορίσει η κυβέρνηση στην Επιτροπή, από την ημέρα της παραίτησης του κυρίου Βαρουφάκη, ξεκίνησαν ένα πόλεμο εναντίον. Όταν ήταν ακόμα υπουργός ο κύριος Βαρουφάκης, ένα μέλος της Επιτροπής, γιατί τα μέλη της Επιτροπής είχαν διοριστεί από διάφορους υπουργούς. Ήταν μια περίεργη τέτοια αυτή. Δηλαδή, υπήρχε εκπρόσωπος του Αντιπροέδρου της κυβέρνησης, υπήρχε κάποιος που τον είχε διορίσει, ο κύριος Μάρδας, ο οποίος ήταν τότε. Ναι, από τον κύριο Δραγασάκη. Όταν λέτε εκπρόσωπος του Υπουργού,
Ήταν εκπρόσωπος του Υπουργού γιατί ήταν πρότασή του ή γιατί θεσμικά? Όχι θεσμικά, δεν υπήρχαν θεσμικά. Γιατί δεν μιλάμε για θεσμικά. Άρα ξέρετε ότι αυτός είναι επιλογή του Δραγασάκη, αυτός είναι επιλογή του κ. Μάρδα. Μα μου το είχαν πει από το Υπουργείο Οικονομικών κατευθείαν από την πρώτη μέρα. Ο κύριος Καραγρηγορίου, που είναι πρόεδρος τώρα της Επιτροπής Παιγνίων, ήταν και μέλος της Επιτροπής Παιγνίων όταν συστάθηκε η Επιτροπή με πρόεδρο τον κύριο Στεριώτη. Ήταν εκ μέρους του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους ο εκπρόσωπος. Ήταν και στο γραφείο σας? Ήταν σύμβουλός μου και πήγε στη συγκεκριμένη επιτροπή. Παρέμεινε στο γραφείο σας? Όχι, όταν πήγε τέλειωσε. Δεν έδωσε να κατέχει κάποιος δύο θέσεις. Συγγνώμη. Όταν ήταν ως εκπρόσωπος του γραφείου μου, σαφώς ήταν στο γραφείο μου. Ήταν στο γραφείο και ήταν εκπρόσωπος. Ήταν μέλος της Επιτροπής? Ναι, ήταν του Συμβουλίου. Το οποίο βρισκόταν κάθε φορέας είχε έναν εκπρόσωπο. Όχι, ήταν μέλος της Επιτροπής. Ναι, μέλος της Επιτροπής ως εκπρόσωπος. Απλά το λέω γιατί ο νόμος που ορίζει το πώς συγκροτούνται οι επιτροπές δεν δίνει το δικαίωμα σε υπαλλήλους του δημοσίου ή μετακλητούς να μετέχουν. Εξετάστηκε το θέμα και θεωρήθηκε ότι μπορούσε να γίνει και έγινε. Και ούτε υπήρχε κάποια κατηγορία. Ούτε στους μετακλητούς δίνει ο νόμος του 2002. Ανάλογα την κατηγορία. Ανάλογα την κατηγορία του μετακλητού. Αυτό το θέμα ποτέ δεν τέθηκε ως ζήτημα. Και εγώ το βρήκα μας ζητήθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών να σταλεί ένας εκπρόσωπος και στάλει ο κύριος Καραγρηγόριου. Σε ένας από τους συνεταίρους του ΠΑΠ, συγκεκριμένα στον κύριο Μελισσανίδη, τον χρεώνουν ότι έχει σχέση με διάφορα μέλη και αυτής της κυβέρνησης, του ΣΥΡΙΖΑ, και της προηγούμενης κυβέρνησης, όταν μετήχε του σχήματος που πήρε τον ΟΠΑΠ. Σας ενόχλησε ποτέ? Ο ίδιος? Ο κύριος Μελισσανίδης. Ο κύριος Μελισσανίδης μια φορά μόνο προσπάθησε μια επαφή μαζί μου μέσω ενός χρηματιστή γνωστού μου. Από παλιά. Ο οποίος ήρθε, εμφανίστηκε στο γραφείο μου και μου είπε ότι τον εκπροσωπεί και αν θα μπορούσαμε και έτσι κι αλλιώς και να. Του είπα ότι δεν πρόκειται να αλλάξει. Η απόφαση επιτροπής είναι αυτή και δεν αλλάζει. Το έτσι κι αλλιώς τι εννοείται? Δηλαδή να πάνω πίσω την απόφασή μου, να συναντηθώ με τον κύριο Μελισσανίδη ενδεχομένως κτλ. Έναντι αντιτίμου? Όχι. Τέτοιο πράγμα δεν υπόθηκε και δεν θα μπορούσα να υπόθηκε. Το καταλαβαίνετε. Το καταλαβαίνετε. Δεν θα μπορούσα να υπόθηκε. Διαπιστώσατε αν υπήρχαν άλλα μέλη της κυβέρνησης που έδιναν την εντύπωση ότι μιλάνε με τον ΟΠΑΠ? Βεβαίως. Αυτό μου το είχε πει ο ίδιος ο ΟΠΑΠ. Πρώτα μου το είχε πει ο κ. Κοπαλούζος όταν είχε έρθει στο γραφείο μου και μου είπε: τι μας λες εσύ, ας πούμε, εκεί πέρα μιλάμε με τον κύριο Αντιπρόεδρο και ο κύριος Αντιπρόεδρος μας λέει: προχωρήστε. Τον κύριο Δραγασάκη. Ναι, και ότι επένδυση και να προχωρήσει η επένδυση και εσύ μας μπλοκάρεις την επένδυση. Μήπως ο κύριος Δραγασάκης εννοούσε να προχωρήσει η επένδυση με βάση τον υπάρχον κανονισμό? Δεν γνωρίζω τι εννοούσε, γιατί δεν εννοούσε ο κ. Δραγασάκης. Εκείνο που ξέρω είναι ότι υπουργεύοντας του κ. Βαρουφάκη, ο άνθρωπος του κ. Δραγασάκη στην Επιτροπή μου έφερε ένα ραβασάκι δισέλιδο, το οποίο ήταν ανυπόγραφο και το οποίο ήταν όλες οι θέσεις του ΟΠΑΠ για τον κανονισμό, οι θέσεις του ΟΠΑΠ ενάντια στον κανονισμό, πριν τον ψηφίσω. Ο ΟΠΑΠ ήξερε όλες τις αλλαγές που επρόκειτο να κάνει στον κανονισμό. Ήταν γραμμένο ή δαχτυλογραφημένο τουλάχιστον? Ήταν δαχτυλογραφημένο και έγραφε χειρογράφος Οδυσσέας Χριστοφόρου στην πάνω δεξιά γωνία. Ποιος είναι ο Οδυσσέας Χριστοφόρου? Εξ όσων γνωρίζω, είναι υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων εταιρικής ευθύνη και είναι της ΟΠΑΠ Αλφέτσι. Λέγατε ότι ήρθε ο συνεργάτης του κύριου Δραγασάκη και σας έφερε ένα έγγραφο το οποίο είχε αποστολέα τον υπεύθυνο δημοσίου σχέσεων του ΟΠΑΠ. Ήταν ένα έγγραφο το οποίο έλεγε, διεκτραγωδούσε ότι οι αλλαγές τις οποίες επρόκειτο να υιοθετήσει η Επιτροπή, δηλαδή η μείωση του ωραρίου λειτουργίας, τα 80 ευρώ ανώτατο όριο χασίματος, γενικά όλες οι αλλαγές που θα κάναμε, πόσο καταστροφικές ήταν και πόσο έπρεπε να αλλάξουν και ότι αυτό θα δυναμίτιζε το project των VLTs και ότι έπρεπε να πάρθει πίσω.
Και διάφορα ευριστικά για μένα κτλ. Ότι ήμουν προκατηλημένος, ότι έδειξα στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας πολύ μελλοντική συμπεριφορά ενάντια στον ΟΠΑΠ κτλ. Αυτό μου ήρθε το χαρτί για να το μελετήσω. Εκείνο το οποίο έκανα, επικοινώνησα με το Υπουργείο Οικονομικών και ρώτησα τι είναι αυτό το χαρτί που μου ήρθε από την Αντιπροεδρία. Γέλασαν. Με την παρέτηση του Βαρουφάκη, από την επόμενη μέρα, έτσι, είχα ξεκάθαρα την απόλυτη στροφή μιας ομάδας μελών της Επιτροπής, με επικεφαλή τον κύριο Κατρακάζη, τον άνθρωπο του κυρίου Δραγασάκη, σε σχέση με τον κανονισμό που ομόφωνα είχε ψηφιστεί πριν από ένα μήνα. Πρέπει να τα βρούμε με τον ΟΠΑΠ. Μου ήρθαν και εμένα διάφορα μηνύματα από μέλη της Επιτροπής στο γραφείο μου ότι Αντώνη, η κατάσταση έχει αλλάξει και πλέον δεν είναι ο Βαρουφάκης και πλέον άλλος είναι ο ισχυρός άνδρας στην κυβέρνηση στον τομέα της οικονομίας και ότι πρέπει να σεβαστούμε την επένδυση. Άκουσα και το καταπληκτικό ότι πρέπει να σεβαστούμε τη μεγαλύτερη επένδυση που έχει γίνει στην Ελλάδα την τελευταία δεκαετία, από ανθρώπους οι οποίοι έλεγαν ότι ήταν ξεπούλημα η ιδιωτικοποίηση της ΟΠΑΠ ΑΕ. Έτσι. Δηλαδή, ικανοποιήθηκε ο ΟΠΑΠ 150% από την άποψη ότι στα διατυπωμένα αιτήματα ικανοποιήθηκαν 100% και δόθηκαν και ένα σωρό άλλα, τα οποία ο ΟΠΑΠ δεν είχε ζητήσει. Έτσι. Από αυτή την άποψη σας λέω. Δεν είναι μόνο ότι καταργήθηκε το ανώτατο ημερήσιο όριο απολειών. Δεν είναι μόνο ότι καταργήθηκαν, δεν καταργήθηκαν μόνο οι περιορισμοί στο ωράριο λειτουργίας. Δόθηκαν και έξτρα 15 μέρες το χρόνο, 24 ώρες λειτουργίας, οι οποίες δεν υπήρχαν στον κανονισμό Γιαννακόπουλου 15 μέρες το χρόνο να λειτουργούν αυτά 24 ώρες το 24ωρο. Εντάξει, μπορεί να το κάνω για την καλοκαιρινή σεζόν. Τι λέμε τώρα. Σε επίπεδο για τους ξένους, για ανάπτυξη του τουρισμού. Ο τουρίστας που έρχεται στην Ελλάδα έρχεται για να παίξει στα μηχανάκια. Αυτό είναι αστιότητες. Ο κ. Σταγιώτης έχει καταγγείλει όταν ήταν πρόεδρος. Κατήγγειλε ότι όταν ήταν πρόεδρος στην Επιτροπή Παιγνίων δεχόταν παρεμβάσεις από μέλη της κυβέρνησης. Έχει κατονομάσει για παράδειγμα τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, τον κύριο Δραγασάκη. Έχετε σχολιάσει κάτι από αυτού? Μπορώ να σας πω βέβαια. Δεν έχω να σχολιάσω, ούτε συνηθίζω να σχολιάζω απόψεις που εκφράζονται από κάποιους άλλους, ιδιαίτερα όταν δεν τις έχω ακούσει ολοκληρωμένες. Κατήγγειλε πάντως ότι τη μέρα που προσπαθούσαν, που ήταν να καταρτήσουν τον κανονισμό, του έφεραν στην Επιτροπή ένα χαρτί, το οποίο του είπαν ότι ήταν οι προτάσεις του κυρίου Δραγασάκη, του Αντιπροέδρου, αλλά πάνω δεξιά έγραφε το όνομα του υπεύθυνου επικοινωνίας της ΟΠΑΠ ΑΕ, του ιδιωτικού ΟΠΑΠ, διότι το είχαν ξεχάσει. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο το είχαν ξεχάσει ή κατά πόσο συνέβη κάτι άλλο. Όταν φτιάχνεται ένας κανονισμός, πολλοί κόσμος γνωμοδοτεί έτσι ώστε να οικοδομηθεί το καλύτερο δυνατό πλαίσιο, όχι μόνο ο κανονισμός, και ένας νόμος και οτιδήποτε άλλο. Ως εκ τούτου, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης έχει όπως και οι υπόλοιποι βουλευτές. Έχουμε όλο το δικαίωμα να στέλνουμε τις απόψεις μας. Ο κύριος Στεργιώτης είχε κατά ένα πρόγραμμα, κατά την άποψή μας, ιδιαίτερα σπάταλο. Εμείς το συμμαζέψαμε. Ο απεριόριστος τζόγος, μόνο και μόνο επειδή είναι νόμιμος και εισπράττει το κράτος χρήματα, αποτελεί κόλαφο για οποιαδήποτε πολιτισμένη κοινωνία. Χρειάζεται περιοριστική πολιτική. Πίστευα ότι ο πρόεδρος της κυβέρνησης και ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης θα είναι μαζί μου. Δεν ήταν. Η ομάδα Δραγασάκη πάσχιζε να ξαναφέρει το θέμα της απελευθέρωσης από τους περιορισμούς που εγώ και ο Στοργιώτης βάζαμε στον ΟΠΑΠ, τον ΟΠΑΠ. Δεν μου έκανε εντύπωση όταν μετά την παραίτησή μου και την υπογραφή του μνημονίου τον Αύγουστο, ξαφνικά πέρασε η γραμμή του ΟΠΑΠ. Γιατί αυτό συνέβη. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση έκανε μια τεράστια κολοτούμπα. Αυτό το βλέπουν όλοι. Από το όχι στην καζινοποίηση, στο να βγει η αυγή την επόμενη της αλλαγής του κανονισμού, με τίτλο στο σχετικό άρθρο «Επιτέλους απελευθερώνεται η επένδυση των VLTs», πέρασε μόλις ένας χρόνος, ούτε ένας χρόνος. Με εκπλήσατε.
ισχυρίζεται ότι ο κύριος Τσακαλώτος άλλαξε τον κύριο Στεριώτη επειδή το ήθελε ο ΠΑΠ. Εγώ λέω πάντως ότι σίγουρα. Εγώ θυμάμαι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τα κατάφερε την κοπήσεως. Και ο κύριος Τσακαλώτος συγκεκριμένα και μιλήσει και στην Βουλή. Με εκπλήσατε, δεν το περίμενα αυτό από εσάς. Και τώρα έχετε δυνατότητα, ο ΠΑΠ μέσα του ΟΠΑΠ λέει ή όποιος άλλος πάει να αγοράσει παιχνιδομηχανές, να πάει σε μια πλατεία στη Λάρισα, η οποία τώρα λόγω της κρίσης τα μισά μαγαζιά είναι εξενίκιαστα και να φτιάξει 10 στη σειρά. Ένα μικρό καζίνο. Καζινοποίηση μιας περιοχής. Αυτό. Και τώρα αυτό όμως έγινε επί ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έγινε. Δεν το χρώσουμε αυτό. Το πλαίσιο ρυθμίζεται. Τα πάντα είναι κληρονομιά. Εντάξει, αυτό όμως την κληρονομιά την πήγατε λίγο παρακάτω. Τα πάντα είναι κληρονομιά. Μην το λέτε αυτό. Μην το λέτε αυτό. Τα πάντα είναι κληρονομιά. Και νομίζω ότι τα πάντα θα ρυθμιστούν ακόμα και προς το καλύτερο και το αυστηρότερο. Νομίζω ότι μπροστά μας έχουμε και άλλα επεισόδια να εκτυλιχθούν. Σε κάθε περίπτωση όμως, εμείς μιλάμε τώρα για τον επίσημο τζόγο, όμως την ίδια στιγμή τα νούμερα λένε ότι το πρόβλημα έτσι κι αλλιώς υπάρχει και είναι ανεπίσημος και προτιμώ να έρθουν και να βγάλω τους παίχτες από τον επίσημο τζόγο και να τους φέρω εδώ πέρα, που θα είναι μια ελεγχόμενη κατάσταση, που θα μπορείς να ελέγξεις από την Κανιώτα μέχρι οτιδήποτε. Στο πλαίσιο των υποχρεώσεων του Τρίτου Μνημονίου, η κυβέρνηση επιβάλλει ΦΠΑ στα ιδιωτικά σχολεία και στα φροντιστήρια. Αντιμέτωπη με την κοινωνική κατακραυγή, αποσύρει τη ρύθμιση και επιβάλλει 5 λεπτά φόρο αναστήλη στα παιχνίδια του ΟΠΑΠ. Η κίνηση έχει λογική. Καλύτερα να φορολογείται ο τζόγος παρά η εκπαίδευση. Ο ΟΠΑΠ κηρύττει πόλεμο. Δηλώνει ότι δεν θα προχωρήσουν οι επενδύσεις του και προσφεύγει στο Διεθνές Διαιτητικό Δικαστήριο του Λονδίνου και διεκδικεί μεγάλες αποζημιώσεις. Το Μάιο του 2016 το Υπουργείο Οικονομικών ικανοποιεί τις απαιτήσεις του ΟΠΑΠ και αποσύρει τη ρύθμιση. Με υφυπουργό τον κύριο Αλεξιάδη και υπουργό τον κύριο Τσακαλώτο επιβλήθη μια φορολογία πάνω στη στήλη του ΟΠΑΠ στον παίκτη και μάλιστα ως ισοδύναμο για να αποφευχθεί να φορολογηθεί η εκπαίδευση. Νομίζω ότι ήταν γύρω στα 80 εκατομμύρια, τα οποία προσπάθησε το ελληνικό δημόσιο να αποφύγει. Το κατάφερε τότε γιατί οι θεσμοί δεν αντέδρασαν όταν είπαν εγώ δεν θα φορολογήσω την εκπαίδευση αλλά θα τα πάρω από τον τζόγο. Νομοθετήθηκε, πέρασε από την Ελληνική Βουλή. Ο νόμος αυτός δεν ίσχυσε ποτέ και ατάκτως μετά από 2-3 μήνες τον πήρατε πίσω. Θέλω να πω δηλαδή ότι μια προσπάθεια η οποία έγινε να φορολογηθεί ο ΠΑΠ για να προκύψουν κάποια επιπλέον έσοδα για χάρη κάτι άλλο της εκπαίδευσης, απέτυχε η κυβέρνηση. Αυτό δεν ήταν ακριβώς φορολόγηση του ΠΑΠ. Φορολόγηση του παίχτη ήταν πάλι τη στήλη, γιατί ο ΠΑΠ έχει φορολογεί 35%. Τη στήλη ήταν. Γενικά και όλες οι στοιχηματικές έτσι. Δηλαδή έχουν ένας από τους υψηλότερους φορολογικούς τελεστές στην Ευρώπη. Το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει πρόνοια ένα μέρος να υπάρξει με έναν τρόπο που θα πρέπει να το συζητήσουμε. Υπάρχουν μέθοδοι για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο. Ενδεχόμενα δε αυτό που θα μπορούσε να υπάρξει πρόνοια και δεν υπήρξε, και εκείνη το μεγάλο σφάλμα των κυβερνήσεων του προηγούμενου, και εδώ πέρα θα προσπαθούμε εμείς να βρούμε μια λύση, είναι μέσα στα πλαίσια του νόμου και της αγοράς να μπορεί να υπάρχει μια συμφωνία για την κατεύθυνση των χρημάτων που δίνονται στο πλαίσιο της εταιρικής ευθύνης. Προτιμώ η ροή αυτή να υπάρχει σε ένα ελεγχόμενο και νόμιμο μέσο, ούτως ώστε να μπορείς να ξέρεις ότι αυτός που πάει εκεί πέρα, ο παθιασμένος, ή αυτός που θέλει να διασκεδάσει, ξέρετε πώς λέει κανείς διασκέδαση τέλος πάντων, δεν θα το μαδίσουν και τα ξέρει με τι όρους παίζει, παρά μια ανεξέλεγκτη κατάσταση. Το 2016 ο υφυπουργός τότε κ. Αλεξιάδης φορολόγησε πάνω στη στήλη στον παίκτη, διεκδικώντας να αυξήσει το έσοδο από τον τζόγο, από τον ΟΠΑΠ, τα έσοδα του ΟΠΑΠ
βάζοντας τον παίκτη όμως, αλλά το διεκδίκησε και μάλιστα ήταν και ένα ισοδύναμο προς μέτρα που ζητούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό νομοθετήθηκε, δεν εφαρμόστηκε ποτέ και το πήρατε, όπως λέει λαός, πίσω νύχτα. Γιατί? Πολλά πράγματα υιοθετήθηκαν και άλλαξαν και αλλάζουν. Από τη στιγμή κατά την οποία διαπιστώνεται ότι κάτι δεν λειτουργεί όπως πρέπει να λειτουργήσει ή κάτι μπορεί να εγείρει αποζημιώσεις από την πλευρά των όποιων ενδιαφερομένων, αυτό το θέμα συζητείται από τα αρμόδια Υπουργεία, έρχεται στη Βουλή και αποφασίζεται. Όπως βλέπετε, η κυβέρνηση τήρησε το λόγο της. Και εννοείται το πήρε πίσω. Να ολοκληρώσω. Και αν δεν μπόρεσε να δημιουργήσει μια αντίστροφη κίνηση στην πώληση του ΟΠΑΠ, διότι επαναλαμβάνω θα είχε συνέπεια για το ελληνικό δημόσιο, προχώρησε στην αύξηση της φορολογίας του ΠΡΟΠΟ, του ΟΠΑΠ. Τον Ιανουάριο του 2016 έρχεται ο κύριος Αλεξιάδης, ο πρώην υφυπουργός, και νομοθετεί έξτρα φορολογία για τον ΟΠΑΠ, συστήλει πάνω στον παίκτη, ως ισοδύναμο για μέτρα που ζητούσαν οι θεσμοί, όπως λέει η ΣΥΡΙΖΑ, να λάβουν για την εκπαίδευση. Εγώ τη λέω Τρόικα, ακόμα είμαι πιο συνεδρικός. Την Τρόικα. Ψηφίστηκε από την Ελληνική Βουλή, δεν εφαρμόστηκε ποτέ και μετά από 3 μήνες το πήραν πίσω. Και έφυγε και ο Αλεξιάδης, θυμάμαι. Και έφυγε και ο Αλεξιάδης, και ο οποίος δεν θέλει και να μιλήσει. Αισθάνεται ο άνθρωπος λίγο εκτεθειμένος, αυτό το καταλαβαίνω. Εδώ, εσείς ως αντιπολίτευση και ως πρόεδρος του κόμματος που είναι στην αντιπολίτευση, ως αντιπρόεδρος, δεν σας φαίνεται λίγο αξιοπερίεργο να νομοθετήσει και μετά από 3 μήνες να το παίρνεις πίσω? Στη Βουλή και ρωτήσαμε στη Βουλή, κάναμε καιρό. Δεν δόθηκε ποτέ απάντηση. Μου ρωτήσει αυτό το πράγμα, λέτε, ως αντιπολίτευση. Εντάξει, είχε διάφορους ισχυρισμούς η κυβέρνηση για ποιο λόγο δεν το εφήρμοσε. Βασικά, ότι όπως το είχε νομοθετήσει δεν ήταν εφικτό να εφαρμοστεί. Αυτή είναι η βασική δικαιολογία. Αλλά, τι να σου πω, εγώ δεν είμαι υπουργός νομικών. Στη Βουλή, όταν συζητήθηκε, διαπιστώσατε ότι υπάρχει μια διχογνωμία στο ΣΥΡΙΖΑ το αν πρέπει να γίνει ή δεν πρέπει να γίνει? Στο ΣΥΡΙΖΑ διχογνωμία. Εσείς είστε ένας άνθρωπος που ξέρετε καλύτερα από μένα. Θέλω να δείτε πάντα μεταξύ μας να έχουμε ειλικρινή. Δεν μπορεί να υπάρξει διαφωνία στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το πιο Αλέξη Τσίπρας. Οι άνθρωποι που είχαν γνώμη φύγανε. Αυτοί που μείνανε είναι άνθρωποι να αποφασίσει να συνδέσουν το μέλλον με τον Αλέξη Τσίπρα. Προσπάθησε ο ΣΥΡΙΖΑ να αυξήσει τα έσοδά του από τον ΟΠΑΠ, φορολογώντας πάνω στη στήλη τον παίκτη το 2016 με υφυπουργό τον κύριο Αλεξιάδη, και μάλιστα ήταν και μια ενέργεια η οποία ήταν για να αποφύγει τη φορολογία στην εκπαίδευση. Ως ένα αντίμετρο. Ως ένα αντίμετρο. Νομοθετήθηκε, δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Κοιτάξτε, πρέπει να εφαρμοστεί. Χωρίς αυτό που σας λέω να σημαίνει ότι δεν θα υπάρξουν αντιδράσεις, δεν θα υπάρξουν προσφυγές σε κοινοτικά όργανα, εάν δεν εξασφαλιστεί το στοιχείο της ισότητας, με όποιο περιεχόμενο θέλετε, στην φορολόγηση του ειδικού αυτού μεγέθους στο οποίο αναφέρεστε. Τώρα στον κύριο Αλεξιάδη, για ποιο λόγο δεν εφαρμόστηκε αυτή η διάταξη? Η ΟΠΑΠ ΑΕ βρήκε πρόθυμους συμμάχους και μέσα στην Ελληνική Βουλή. Την ώρα που ο ΟΠΑΠ αντιμετώπιζε τον κανονισμό Στεριώτη και τη φορολογία αναστήλη, μια ομοβροντία ερωτήσεων ξεσπάσει στην Ελληνική Βουλή υπέρ του. Ο ανεξάρτητος βουλευτής Νίκος Νικολόπουλος ρωτάει για τις επιπτώσεις του κανονισμού για τα φρουτάκια. Ο βουλευτής του ΛΑΝΕΛ Βασίλης Κόκαλης και ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Λευτέρης Αυγενάκης ρωτούν για τη φορολογία αναστήλη. Ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξανδρος Τριανταφυλλίδης και οι βουλευτές του Ποταμιού Νίκος Αμυράς και Χάρης Θεοχάρης ρωτούν για τον παράνομο τζόγο. Θα υπάρξει όμως και μία ερώτηση 13 βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ που διαμαρτύρονται για την καζινοποίηση. Οι ερωτήσεις αυτές δεν θα συζητηθούν ποτέ.
ποτέ στη Βουλή. Αναρωτηθήκατε γιατί πολύ λίγα από όσα σας είπαμε παρουσιάζονται στα ΜΜΕ? Ο λόγος είναι απλός. Ο ΟΠΑΠ μετά την ιδιωτικοποίησή του τριπλασίασε τη διαφημιστική του δαπάνη σε μια εποχή που τα ΜΜΕ κυνηγούν τη διαφήμιση με τον τουφέκι. Ο ΟΠΑΠ με αυτόν τον τρόπο δεν αγοράζει μόνο προβολή των παιχνιδιών του. Αποσκοπεί το σκάνδαλο του ξεπωλήματός του και τον κίνδυνο καζινοποίησης της χώρας. Ακόμη κερδίζει πολιτική επιρροή που έχει αποδειχτεί πολύ χρήσιμη όταν την έχει ανάγκη. Δεν έχετε αντιληφθεί ότι ο ΠΑΠ αποτελεί την ιερέα Ελλάδα τη σήμερα ημέρα. 30 εκατομμύρια διαφημιστική δαπάνη είναι πάρα πολλά. Ο ΠΑΠ, και το απέδειξα στην περίπτωσή μου, μπορεί να κατευθύνει ΜΜΕ, μπορεί να κατευθύνει διαδίκτυα, εφημερίδες, τηλεοράσεις, ραδιόφωνα, κατά βούληση. Υπάρχουν, είναι αστείες ιστορίες, δηλαδή μπορώ να σας αναφέρω. Δηλαδή, εμφανίστηκε, έχω το ίδιο δημοσίευμα ακριβώς, με τις ίδιες λέξεις, τις ίδιες τελείες, τις ίδιες ανωτελείες, τα ίδια κόμματα, σε 5 διαφορετικά έντυπα. Πιστεύω ότι ένα διαφημιστικό πρόγραμμα μιας εταιρείας, η οποία δραστηριοποιείται σε ένα τόσο ευαίσθητο κοινωνικό χώρο, έχει πολλές σκοπιμότητες και όχι μόνο μία. Προφανώς έχει να κάνει και με το ότι ο ΠΑΠ θέλει να περιχαρακώσει το χώρο εν ώψη της εισόδου στοιχηματικών εταιριών άλλων. Άλλωστε κάθε μέρα βλέπω στις εφημερίδες και κάποιες διαφημίσεις που υπάρχουν από ιδιωτικές στοιχηματικές εταιρείες. Ο ΠΑΠ βεβαίως έχει πιο ισχυρό διαφημιστικό πρόγραμμα και πιο μεγάλη επιχείρηση και θέλει να εδραιώσει αυτή την πρωτοκαθεδρία στο χώρο του τζόγου. Άρα οι σκοπιμότητες είναι πολλές, και επιχειρηματικές και πολιτικές. Λέω ότι χρησιμοποιείς τη διαφήμιση ή το σκατικό ο ΠΑΠ για να κλείσει τα στόματα των μέσων ενημέρωσης όσον αφορά την επιχειρηματική σου δραστηριότητα. Ως ο ΠΑΠ ιδιωτικός, ναι, τώρα, ναι. Ως κρατικός ο ΠΑΠ, οι κυβερνήσεις το κάνανε για άλλους λόγους. Ο κρατικός ο ΠΑΠ ήταν ένα βασικό εργαλείο των πελατειακών σχέσεων των τότε κυβερνήσεων του δικομματισμού. Ήταν άλλη ιστορία. Εδώ πέρα έχει μπει το ιδιωτικό συμφέρον. Ο ΠΑΠ διαθέτει μία μοναδική θέση στην αγορά του τζόγου. Έχει το μονοπόλιο στα παιχνίδια μέχρι το 2030, έχει τον υπόδρομο, έχει τα φρουτάκια, έχει τα κρατικά λαχεία. Επομένως, παρά τους ισχυρισμούς περί καταπολέμησης των μονοπωλίων, στην Ελλάδα έχουμε περάσει από ένα κρατικό σε ένα ιδιωτικό μονοπόλιο. Όσο ο ΠΑΠ ήταν κρατικός, υπήρχαν διαρκώς παρεμβάσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση εναντίον του μονοπωλίου. Από τη στιγμή που ιδιωτικοποιείται, αυτές οι φωνές έχουν πάψει να υπάρχουν. Ο ανταγωνισμός είναι κακός όταν προκύπτει από συλλογικούς φορείς και πλήττει ιδιωτικά συμφέροντα. Είναι ένας από τους λόγους για τον οποίο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συμβάλλει στην απαξίωση της ευρωπαϊκής ιδέας. Πάντως εγώ επιμένω ότι με την ιδιωτικοποίηση του ΟΠΑΠ διαμορφώθηκε ένα ιδιωτικό μονοπόλιο, το οποίο δεν χρειαζόταν. Από τη στιγμή που ανοίγεις μια αγορά προσδοκώντας τα περισσότερα κέρδη, γιατί να μην μπορεί και περισσότεροι παίχτες μέσα. Είναι ένα οξύμορο. Δηλαδή, ιδιωτικό μονοπόλιο σημαίνει ότι, και μάλιστα εισηγμένο στο χρηματιστήριο, σημαίνει ότι ο σκοπός του είναι να αυξήσει τα κέρδη του. Είστε εναντίον των μονοπωλίων? Εξαιρετικά εναντίον των μονοπωλίων. Των ιδιωτικών μονοπωλίων? Και των ιδιωτικών μονοπωλίων. Ο ΠΑΠ είναι ιδιωτικό μονοπόλιο. Ποιος είπε ότι εγώ θέλω να είναι μονοπόλιο ΠΑΠ?
Όταν τον πουλήσατε τον ΟΠΑΠ, ναι, που ήταν κρατικό μονοπόλιο, σωστά, και με την Ευρωπαϊκή Ένωση συνέχεια να παρεμβαίνει επ' αυτού. Σωστά. Όταν τον πουλήσατε, γιατί δεν φτιάξατε το θεσμικό πλαίσιο να πάψει να είναι και μονοπόλιο? Διότι αν το κάνουμε αυτό θα πέφτει πάρα πολύ το τίμημα. Υπάρχει ένα οξύμορο σε σχέση με τον ΟΠΑΠ και με την πόλη στην οποία έγινε, διότι είχαμε ένα κρατικό μονοπόλιο, το οποίο το συναντάμε σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες. Πουθενά δεν συναντάμε όμως ιδιωτικό μονοπόλιο στον τζόγο. Οπουδήποτε άνοιξε η αγορά στον τζόγο, αν ήταν κρατικός και ανοίξαν την αγορά, αποφάσισε να μην υπάρχει ένας παίκτης, αλλά υπάρχουν πολλοί παίκτες. Εδώ όμως είναι ένας παίκτης. Δηλαδή καινοτομούμε λίγο περίεργα. Και με τη βούλα της Κομισιόν. Ναι, και με τη βούλα της Κομισιόν και μάλιστα, αυτό ακριβώς και μάλιστα με τον ΟΠΑΠ όταν ήταν κρατικός να υπάρχουν διαρκώς ενοχλήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Κομισιόν ότι να πάψει να είναι κρατικός, γιατί δεν μπορεί ο τζόγος να είναι κρατικός. Όταν ιδιωτικοποιήθηκε ο τζόγος, όλες αυτές οι φωνές σταμάτησαν να υπάρχουν. Είναι αυτό που σας είπα και νωρίτερα, αυτά που σου κάνουν εντύπωση και κάτι διαπραγμάτευση κτλ. Ναι, είναι ένα παράδοξο, αλλά από τη στιγμή που είναι νομικά ρυθμισμένο και υπάρχει και η έγκριση των αντίστοιχων οργάνων της κοινότητας, τότε είναι αυτό. Δεν θέλω να μπω, γι' αυτό σας λέω, μπορώ να σας φανώ κοινικός ή μπορώ να σε εκνευρίσω κιόλας, όπως εκνευρίζω πολλές φορές στους ομιλητές μου. Δεν θέλω να μπω στην ουσία του τι συνέβη, του να κρίνω τι συνέβη. Ο καθένας κρίνει και βγάζει συμπεράσματά του. Από εκεί και μετά, εμείς θα πρέπει να βρούμε μια λύση με βάση αυτή την πραγματικότητα. Δεν είναι απλό, αλλά δεν υπάρχει εναλλακτική, γιατί σε λίγο δεν θα έχουμε αθλητισμό. Άρα λοιπόν δεν θα έχουμε και προϊόν για να πουληθεί. Πρέπει να βρούμε και να λύσουμε ορισμένα παράδοξα. Δηλαδή δεν μπορεί να μην έρχονται χρήματα σε αυτόν που τα παράγει. Το ποδόσφαιρο δηλαδή μέσα από το στοίχημα παράγει κέρδη κάποιες εταιρείες. Έχουμε ιδιωτικό μονοπόλιο στον τζόγο. Είμαστε η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που έχει ιδιωτικό μονοπόλιο. Όποιες άλλες χώρες έχουν μονοπόλιο, όπως η Πορτογαλία, είναι κρατικό. Όπως και εμείς στο παρελθόν είχαμε κρατικό μονοπόλιο. Δεν πιστεύετε ότι αυτό πρέπει να αλλάξει? Μας απήντησα από την εξ αρχής ότι πρέπει να ξανασκεφτούμε τις προϋποθέσεις που λειτουργούν οι επιχειρήσεις τζόγου στην Ελλάδα και δεν είναι δυνατόν να μην θέσουμε ουσιαστικά κριτήρια για τη λειτουργία τους και να μην αυξήσουμε τη φορολογία τους κιόλας. Διότι και εσείς είπατε νωρίτερα, η προσπάθεια να αυξήσουμε τη φορολογία στον ιδιωτικό ΠΑΠ κάπου προσέκρουσε. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να επιμείνουμε για το σύνολο των διαδικτυακών εταιριών. Δεν πρέπει εμείς να μπούμε σε ένα παιχνίδι, και δεν μπαίνουμε έτσι αλλιώς σε ένα παιχνίδι καλών και κακών επιχειρήσεων διαδικτυακού ή όχι τζόγου. Και μια προσπάθεια του ΟΠΑΠ, ενώ δεν είναι μονοπόλιο στο διαδίκτυο, αλλά να το μονοπολίσει. Ενώ να αλλάξει κανονισμούς, να αποκλείσει παίκτες καινούργιους. Η μετάβαση από ένα μονοπωλιακό καθεστώς σε ένα πιο ελεύθερο καθεστώς γίνεται σταδιακά. Υπάρχουν πάντα δυσκολίες, αλλά με τον έναν τον άλλο τρόπο επιτυγχάνεται. Προφανώς εκεί έχει κάποιες αντιρρήσεις ο ΠΑΠ, τις οποίες δεν ξέρω αν θέλετε να τις συζητήσουμε σήμερα. Ο ΠΑΠ θεωρεί ότι έχει και το διαδικτυακό αποκλειστικό δικαίωμα. Τι εννοείται, δηλαδή για το διαδίκτυο του ανήκει, δεν πρέπει να υπάρχουν άλλοι παίκτες? Θεωρεί ότι το αποκλειστικό δικαίωμα της 20ετίας που είχε από το 2000 αναφέρεται και στο διαδίκτυο. Αυθαίρετο συμπέρασμα, δεν προβλέπετε κάπου? Προσωπική μου άποψη, ναι. Προσωπική μου άποψη, γιατί έχω ζήσει πάρα πολύ από κοντά την περίοδο αυτή του 2011 που έγινε και η συζήτηση, η προγενέστερη, η συζήτηση για τον νόμο. Ο νόμος του 2011 διευθετεί για πρώτη φορά στην Ελλάδα και αναφέρει ρητά τη λέξη διαδίκτυο. Και υπάρχει μια σειρά άρθρων στο νόμο του 2011, είναι ο 4002 περίφημος νόμος, που διευθέτησε και για τα VLTs και για την Επιτροπή Εποπτείας Παιχνίων. Αυτές ήταν οι τρεις μεγάλες ρυθμίσεις που έκανε ο νόμος του 2011. Και γιατί δεν προσφεύγει ο ΠΑΠ να διεκδικήσει το μονοπόλιο στο διαδίκτυο? Ποιος το απαγορεύει? Αυτό λέω. Τότε δόθηκαν κάποιες προσωρινές άδειες από
ελληνικό δημόσιο που προβλέπονται μέσα στο νόμο και ισχύουν μέχρι σήμερα. Απλώς είναι όπως και όλα που το είπαμε, το δικαίωμα των τυχερών παιχνιδιών είναι και στο ελληνικό δημόσιο. Το ελληνικό δημόσιο είναι λοιπόν η ευκαιρία να διευθετήσει αυτό. Το έχει διευθετήσει προσωρινά από το 2011-12. Χρειάζεται να το διευθετήσει και μόνιμα. Μετά την αποπομπή του Αντώνη Στεριώτη, ο νέος πρόεδρος της Επιτροπής Παιγνίων, ο κ. Καραγρηγορίου, άλλαξε τον κανονισμό και κατήργησε όλους τους περιορισμούς του προκατόχου του. Για τις αλλαγές διαμαρτυρήθηκε ακόμη και η Κομισιόν. Η Επιτροπή Παιγνίων απάντησε ότι ο κανονισμός της είναι ήδη πολύ αυστηρός. Πλέον ανοίγει ο δρόμος για να γεμίσουν οι γειτονιές μικρά καζίνο, τα ΟΠΑΠ Play του ΟΠΑΠ και τα Gaming Hall των ιδιωτών. Η Κομισιόν λέει ότι εγώ έκανα τον προηγούμενο. Από αυτόν τον κανονισμό σε κάθε περίπτωση να απέχετε την εφαρμογή. Τι απαντάει η ΕΠ? Ότι είναι μια χαρά ο κανονισμός, κατά τη γνώμη μας είναι ο αυσερότητος στην Ευρώπη και εμείς θα το εφαρμόσουμε. Και ενώ την εξουσιοδοτεί ο νόμος να ελέγξει την ΟΠΑΠ, πηγαίνει και ρωτάει την ΟΠΑΠ, εσύ τι προτείνεις για χωροταξική ανάπτυξη των πρακτορείων? Τους εμφανίζει η ΟΠΑΠ μία μελέτη, που μόνο μελέτη δεν είναι 10 σελίδες με σχεδιαγράμματα, που καταλήγει σε ένα τύπο και λέει, σύμφωνα με τη μελέτη μας, είναι 831 πρακτορεία, παραδείγματος χάρη, στην Κεντρική Μακεδονία. Ποια Κεντρική Μακεδονία? Η Θεσσαλονίκη, η τουριστική, η Χαλκιδική, η νάουσα της ανεργίας, τα σύνορα του Κιλκής? 831 που θέλει τα βάζει. Είναι αυτό χωροταξική ρύθμιση? Δηλαδή ο ελεγχόμενος η ΟΠΑΠ γίνεται ρυθμιστής. Αυτός προτείνει και η ΕΠ λέει αποδεκτό το αίτημα της ΟΠΑΠ. Αποδεκτό το αίτημα της ΟΠΑΠ. Αυτό είναι καταχρηστική διοίκηση. Το προφίλ από επιδημιολογικά στοιχεία που μελέτες του εξωτερικού ξέρουμε ότι οι πιο ευάλωτες ομάδες είναι οι νέοι. Και μετά εξίσου ευάλωτες ομάδες είναι οικονομικά ευάλωτες ομάδες. Έτσι. Παρότι κάποιος μπορεί να πιστεύει ότι πρέπει να έχει χρήματα κάποιος για να παίζει, πολλά από αυτά τα παιχνίδια είναι πολύ φτηνά, δεν χρειάζεται να έχεις πάρα πολλά χρήματα. Έτσι. Όπου στις οικονομικές ευάλωτες ομάδες σίγουρα και τα λίγα μέσα που έχουν λειτουργούν θετικά στο να τους οδηγήσουν σε τέτοια παιχνίδια, πάντα με την ελπίδα ότι θα υποφεληθούν, θα κερδίσουν, θα αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους και ούτω καθεξής. Είναι απαράδεκτο ένα ιδιωτικό μονοπόλιο στο τζόγο με τη δύναμη, την οικονομική αυτή, αποτελεί κίνδυνο για την ίδια τη δημοκρατία, πρέπει να σας πω, για το πώς λειτουργεί. Το πώς λειτουργεί ο ΠΑΠ και πώς έχει λειτουργήσει μέχρι τώρα, το πώς λειτουργήσε στην περίπτωση της Επιτροπής Παιγνίων, προκειμένου να περάσει, προκειμένου να κάνει την Επιτροπή Παιγνίων σκολικοειδή του απόφυση, γιατί αυτή τη στιγμή η Επιτροπή Παιγνίων είναι μια σκολικοειδής απόφυση της ΟΠΑΠ. Έμεσα αυτό που λέτε τώρα είναι ότι εξαγοράζει συνειδήσεις ή αποφάσεις. Εν της πράγμαση αυτό φαίνεται. Όταν λέτε ότι κινδυνεύει η δημοκρατία, πώς ελώς κινδυνεύει η δημοκρατία? Βέβαια. Ότι θα παίζουν οι παίκτες στην Κυριακή των εκλογών. Μέσω ελέγχου ασφυκτικού στα ΜΜΕ που έχει τη δύναμη ως ο πρώτος στη διαφημιστική δαπάνη στην Ελλάδα. Έτσι. Και πρέπει να δούμε ότι ο κρατικός ΟΠΑΠ έκανε υποπολαπλάσιες αντίστοιχες δαπάνες από τον ιδιωτικό ΟΠΑΠ. Αλλά και πάλι η δύναμη του ΟΠΑΠ είναι τέτοια ώστε να τους κάνουν να το αγνοούν. Και αναφέρομαι στον κανονισμό και στις συμβάσεις των πρακτορείων του ΟΠΑΠ που ενέκρινε η Επιτροπή Παιγνίων. Που ξεσήκωσε θύελλα αντιδράσεων. Εννοείται για το ποσοστό κέρδους του πράκτορα και για το δικαίωμα μεταβίβασης. Για κοιτάξτε τα πρώτα άρθρα του σχετικού κανονισμού. Μέχρι τώρα ξέρετε, εκεί αναφέρονται τι είδους καταστήματα είναι τα καταστήματα του ΟΠΑΠ. Ξέρετε τι λέει αυτή η απόφαση Επιτροπής Παιγνίων που έχει περάσει, συγγνώμη για την έκφραση, πέρασε στον ντούκο και δεν την πήρε κανείς χαμπάρι? Στα καταστήματα της ΟΠΑΠ, εκτός από τα παιχνίδια της ΟΠΑΠ ΑΕ, μπορείτε να πληρώνετε λογαριασμούς. Σωστά. Να στέλνετε, να κάνετε ταχυμεταφορές. Να εισπράξετε συντάξεις και μισθούς. Να κάνετε εισπράξεις, να στέλνετε χρήματα, να τρώτε και να πίνετε. Δηλαδή, κάναμε τους χώρους τζόγου, τους κάναμε
να μπαίνει το πρωί και να βγαίνει το βράδυ. Πολυχώρος είναι. Τους κάναμε πολυχώρους για να ικανοποιεί ο κάθε πολίτης τις ημερήσιες του ανάγκες για οτιδήποτε, για να φάει, για να πιει, για να παίξει, για να τζογάρει στον ίδιο χώρο. Με συγχωρείτε, αυτό το πράγμα εσείς το λέτε περιοριστική πολιτική για τα παίγνια? Καλησπέρα σε όλους από το στούντιο του ΟΠΑΠ. Δεν μου κάνεις πλάκα, να βάλω τα δυνατά μου δηλαδή. Καλημέρα! Στα βασικά στοιχήματα επιλέγουμε under. Έχουμε νικητή ή jackpot. Υπουργέ μου, εάν κάποιος έρθει στο μαγαζί μου και παίξει στοίχημα 50 ευρώ, τώρα θα το πληρώνει 60. Ένα πρακτορείο. Κατέβασε και εσύ δωρεάν στο κινητό. Ο νόμος απαγόρευσης ότι πίσω από αυτά παίζονταν στην πραγματικότητα τυχερό παιχνίδι. Βάλαμε ροζ ρούχα, έβαλα και λίγο μαλάκι, ελπίζω να φέρει λίγο τύχη σήμερα. Αν ο ΠΑΠ μπορεί να τοποθετεί ή να βγάζει πρόεδρο ανεξάρτητης διοικητικής αρχής, ο ΠΑΠ μπορεί να κάνει τα πάντα. Okay. Κάνε στη ρακέτα λίγο καλά. Τρέχω. Πάμε να τόσο στέλνει. Με βλέπεις τον εφαγό? Ναι. Κίμον 2. With this chip exchange, we enter the final phase of the